Κατάλληλο, επιθυμητή γονική συνένεση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βράδυ Τρίτης απόψε. Χρόνια πολλά σε όλους για τις ημέρες που πέρασαν. 4 εβδομάδες, ή μάλλον κάτι λιγότερο από 4 εβδομάδες για τις δημοτικές εκλογές του ερχόμενου Μάη. Την Κυριακή που μας έρχεται, οι παρατάξεις του Δήμου Ναυπακτίας, οι παρατάξεις γενικότερα στους Δήμους ανά την Ελλάδα, θα πρέπει να καταθέσουν τους συνδυασμούς με τις λίστες των υποψηφίων. Είναι στην ουσία το τελικό βήμα, λίγο πριν μπούμε στην τελική ευθεία για αυτές τις εκλογές. Σήμερα το βράδυ, εδώ στην τηλεόραση του Λεπάντο, στην τηλεοπτική διαγωγή Κοσμία, θα συζητήσουμε με εκπροσώπους και υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους του συνόλου των παρατάξεων του Δήμου Ναυπακτίας. Ποιο είναι το διακύβευμα αυτών των εκλογών, θεματικές ενότητες οι οποίες έχουν την δική τους σημασία, όπως αναφέραμε πριν λίγο και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Ενότητες τις οποίες είναι αλήθεια ότι τούτη την εκλογική περίοδο τις έχουμε αφήσει λίγο πίσω. Αποτελούν βέβαια αντικείμενα συζητήσεων κατά το παρελθόν, όμως έχω την εντύπωση ότι σήμερα με τους εκλεκτούς καλεσμένους μας θα επιχειρήσουμε να φωτίσουμε λίγο περισσότερο αυτές, παίρνοντας τις δικές τους απόψεις γύρω από αυτά τα ζητήματα. Θα μιλήσουμε για τα θέματα της νεολαίας, θα μιλήσουμε για τα θέματα του τουρισμού. Ένας πυλώνας ανάπτυξης, στον οποίο έτσι όπως έχουν τα πράγματα στην περιοχή μας, μάλλον θα πρέπει να επενδύσουμε πολλά. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι και ο μοναδικός, βέβαια. Να σας παρουσιάσω τους καλεσμένους υποψηφίους, παρατηρώ δημοτικούς συμβούλους με τις παρατάξεις στο Δήμο Ναυπακτίας. Ξεκινώ με την σειρά και καλησπερίζω τον κύριο Γιώργο Κοτρώνη από την παράταξη Ανεξάρτητη και Δημοτική Κίνηση Ναυπακτίας της Παράταξης Δημοτικής Αρχής. Καλησπέρα. Προχωράω στον κύριο Νίκο Τσερπέλη, εκπρόσωπος και υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη νέο όνομα αυτής. Αλλάζουμε μαζί την Ναυπακτία. Το πάω σωστά, κύριε Τσερπέλη? Και μπορούμε μαζί, κύριε. Προχωράω στον κύριο Αντώνη Φράγκο, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη Ενωτική Πρωτοβουλία. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Ο κύριος Μάρκος Γαλάνης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη Ανανέωση και Δημιουργία. Καλησπέρα και χρόνια πολλά και από μένα. Και καταλήγουμε στον, αν δεν κάνω λάθος, νεότερο της απόψινής μας συνάντησης, τον κύριο Γιάννη Δούρο με την παράταξη υποψήφιος Λαϊκή Συσπήρωση. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, καταρχάς να κάνουμε μια εισαγωγική συζήτηση με όλους σας και να μας αποτυπώσετε λίγο το κλίμα αυτών των ημερών, με δεδομένο αυτό που είπα και στην αρχή της εκπομπής, ότι την Κυριακή έχουμε την κατάθεση των συνδυασμών των υποψηφίων στην ουσία. Έχουμε ένα αρκετά σημαντικό βήμα. Οι παρατάξεις ανοίγουν τα χαρτιά τους. Κύριε Κοτρώνη, να ξεκινήσω από εσάς. Λίγο το κλίμα της περίοδου για τη δική σας παράταξη. Κοιτάξτε, η δική μας παράταξη στην ουσία έχει ολοκληρώσει την κατάρτιση του συνδυασμού, όπως φαντάζομαι και οι υπόλοιποι. Είναι πλέον οι τελευταίες μέρες. Δυστυχώς η κυβέρνηση αλλάζει μέχρι την τελευταία στιγμή τα δεδομένα, χωρίς να είναι κάτι δραματικό, απλώς δείχνει την προχειρότητα που προσεγγίζει η κεντρική διοίκηση την αυτοδιοίκηση. Η παράταξή μας ούτως ή άλλως υπάρχει για πάρα πολλά χρόνια. Ήδη είναι η τέταρτη θητεία που διεκδικεί, η πέμπτη μάλλον, που διεκδικεί, παρόλο που δεν ήταν στο σύνολο του Δήμου, σε ένα κομμάτι του παλιότερα και την προηγούμενη θητεία στο σύνολο του Δήμου. Υπάρχει για χρόνια, προσεγγίζει με μεγάλη σοβαρότητα την αυτοδιοίκηση, πιστεύει στην αυτοδιοίκηση. Δυστυχώς η κεντρική διοίκηση βάζει τρικλοποδιές στην αυτοδιοίκηση, όχι μονάχα μη χρηματοδοτώντας της, αλλά και αλλάζοντας τα δεδομένα μέχρι την τελευταία στιγμή. Δηλαδή, μέχρι και σήμερα που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβέρνησης ο νόμος που θα ισχύει και με βάση τον οποίο θα διεξαχθούν οι προσεχείς εκλογές, αλλάζει τα δεδομένα. Και είναι κάτι άσχημο, γιατί δεν είναι ότι σου αλλάζει το αποτέλεσμα ή οτιδήποτε την ουσία, αλλά δημιουργεί μια αίσθηση προχειρότητας.
Και αυτό δεν είναι καλό καθόλου για την. Ως τελευταία αλλαγή, αναφερόσαστε στο ότι υπάρχει δυνατότητα πλέον περισσότερων υποψηφίων δημοτικών συμβούλων. Αυτό που ίσχυε το 50% τώρα πλέον έχει γίνει το διπλάσιο ακριβώς. Και αυτό. Φανταστείτε ότι φαντάζομαι ισχύει για όλους τους συνδυασμούς και για το σύνολο της Ελλάδος, όχι μονάχα για την περιοχή μας, ότι όλοι μελετάμε ακριβώς τι ισχύει για να ξέρουμε ότι θα είμαστε σύνομοι. Καταλαβαίνετε ότι αυτό μέχρι και τελευταία στιγμή άκουσα το μεσημέρι ότι άλλαξε το μέγεθος του ψηφοδελτίου. Και ξέρετε, για την παράταξή μας είναι κάτι που χτυπάει. Δεν είναι λογικό τελευταία στιγμή, ένα μήνα πριν τις εκλογές, να αλλάζουν τα δεδομένα. Ό,τι και να είναι αυτό. Μπορεί να είναι ένα μικρό κόμμα, μια λεπτομέρεια, αλλά δείχνει την πρωτοχειρότητα που η κεντρική διοίκηση αντιμετωπίζει τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος όσον αφορά τον καταρτισμό του ψηφοδελτίου. Θα προσεγγίσετε, θα φτάσετε τον μέγιστο αριθμό υποψηφίων και δημοτικών συμβούλων αλλά και στις κοινότητες? Είναι κάτι περισσότεροι από 200 η δυνατότητα την οποία έχετε? Έχω την εντύπωση, χωρίς να έχω πλήρη εικόνα, την πλήρη εικόνα την έχει ο επικεφαλής, ότι θα κινηθούμε με βάση τα προηγούμενα δεδομένα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να παραγεμίσουμε τελευταία στιγμή το ψηφοδέλτιο. Έχουμε μια πολύ σοβαρή αντιμετώπιση στην κατάρτιση του ψηφοδελτίου. Δεν ανοίγεις την πόρτα και βάζεις μέσα όποιον θέλει να μπει ή τέλος πάντων δεν λειτουργεί έτσι. Υπάρχουν κάποια κριτήρια ή κάποια λογική στην παράταξη. Με βάση αυτή την λογική κινηθήκαμε μέχρι τώρα. Δεν σημαίνει ότι επειδή η κυβέρνηση άλλαξε τα δεδομένα θα πρέπει να γεμίσουμε το σακί για να δείξουμε φούλα, ας πούμε. Αυτό δεν είναι το κριτήριό μας, ούτε ήταν πριν, ούτε είναι και τώρα. Σίγουρα το περιεχόμενο του ψηφοδελτίου, δηλαδή οι υποψήφοι θα πρέπει να έχουν κάποια λογική και κάποια σοβαρότητα για να συμμετέχουν στις εκλογές και με βάση αυτή τη λογική δεν έχουμε κανένα λόγο να το φουλάρουμε, ας πούμε. Μάλιστα. Κύριε Τσερπέλη, ο λόγος σε εσάς. Τελευταίες πληροφορίες γύρω από το ίδιο θέμα για την παράταξή σας για τον καταρτισμό του ψηφοδελτίου. Και εμείς νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι, όπως είπε ο προεδρής σας. Θεωρώ ότι το ζήτημα που προέκυψε τις τελευταίες στιγμές ήταν και ζήτημα που ουσιαστικά του είχε ζητήσει και η ΚΕΔΕ. Λόγω της αλλαγής της τελευταίας απογραφής που δεν ήταν και πολύ γνωστή. Έτσι είναι ένα ζήτημα εκεί. Δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε τα ζητήματα αυτά της προχειρότητας. Αλλά έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές, τουλάχιστον να χειροποιηθούν οι αντιπρόσωποι. Πάνω σε αυτό το μοτίβο και εμείς, και για μας ήταν κάτι καινούριο, νομίζω ότι θα το αντιμετωπίσουμε και εμείς. Και εμείς θεωρώ ότι ο επικεφαλής, όπως ξέρετε, που έχει την ευθύνη, νομίζω ότι είναι καταρτισμένο κατά 90% και πάνω, οπότε... Το 90% συνεπάγεται και ότι πλησιάζουμε το μέγιστο αριθμό των υποψηφίων στο σύνολο του Δήμου και σε συμβούλους υποψηφίους αλλά και στις κοινότητες. Ναι, από όσο γνωρίζω, ναι. Έχει σχέση κάθε εσάς, κατά την εκτίμησή σας, το να παρουσιάσω μεγάλο αριθμό υποψηφίων, να το γεμίσω το ψηφοδέλτιο, αυτό να συνεπάγεται να φανερώνει και μια δυναμική, ή δεν έχει σχέση το ένα το άλλο? Σίγουρα έχει σχέση. Και μόνο που το λέτε είναι αυτονόητο. Αλλά από εκεί και πέρα είναι τα θέματα ποιότητας των ανθρώπων που συμμετέχουν, το τι θέλει να παρουσιάσει, το ποιου θέλει να παρουσιάσει, ποιου θέλει να σε αντιπροσωπεύουν και όλα αυτά τα ζητήματα που όμως ένας έχει την παγκέτα σε αυτή την ιστορία, ένας δίνει το βήμα και αυτός έχει την συλλογική ευθύνη. Και δίνει και τον παλμό όλου της παράταξης, της κάθε παράταξης από όλους μας εδώ σήμερα. Μάλιστα. Κύριε Φράγκο, να έρθω σε εσάς. Στο ίδιο θέμα, η Ενωτική Πρωτοβουλία τι κάνει λίγες μέρες πριν κατάθεση? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι οι αλλαγές αυτές ήταν λίγο αναμενόμενες, διότι όπως είπε και ο κ. Τσερπέλης, είχε ζητηθεί να αυξηθεί ο αριθμός των υποψηφίων. Βέβαια, η εγκύκλειος άργησε, η εγκύκλειος αυτή νομίζω είναι η 14 και βγήκε στις 17 του μηνός. Δημοσιεύτηκε και επέφερε σημαντικές αλλαγές. Ενδεικτικά μπορώ να σας πω ότι οι υποψήφοι σύμβουλοι από 43 αυξήθηκαν στους 55 και όσον αφορά για την αύπακτο από 24 σε 34. Δηλαδή ο κάθε συνδυασμός θα πρέπει να βρει από τους 17 και μετά άλλους 10 υποψηφίους τους οποίους δεν υπολόγιζε πριν. Δεν είναι υποχρεωμένος να τους βρει, έχει τη δυνατότητα να τους βρει. Έχει τη δυνατότητα να τους βρει. Ναι, δεν είναι υποχρεωτικό, είναι δυνητικό. Τώρα όσον αφορά την Ενωτική Πρωτοβουλία, εγώ θα μπορούσα να πω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε συγκροτήσει σε σχέση με το προαπαιτούμενο από τον νόμο το 98% του ψηφοδελτίου και πιστεύουμε ότι εντός των ημερών θα είμαστε πλήρες. Υπάρχει αποδοχή, υπάρχει μεγάλη συμμετοχή και αυτή τη στιγμή γίνονται οι τελευταίες αλλαγές προκειμένου να κατατεθεί το ψηφοδέλτιο ολοκληρωμένο
την Κυριακή. Η ποσότητα έχει σχέση με την ποιότητα κατά εσάς? Η ποσότητα, κοιτάξτε να δείτε, κατά μια λογική για μερικούς δεν έχει. Εγώ θεωρώ ότι η ποσότητα δείχνει και την αποδοχή και τη θέση που έχει μια κίνηση, μια ομάδα μέσα στην κοινωνία. Ειδικά τώρα όσον αφορά στην ενωτική πρωτοβουλία, η ενωτική πρωτοβουλία είναι μια νέα κίνηση και οπωσδήποτε το γεγονός ότι θα καταφέρει να καταρτήσει ένα πλήρες ψηφοδέλτιο, θεωρώ ότι μετρά θετικά για την παράταξη. Μάλιστα. Κύριε Γαλάνη, να έρθω σε εσάς. Η παράταξη Ανανέωση και Δημιουργία είναι μια παράταξη η οποία μάλιστα είναι η μοναδική ως σήμερα που έχει προβεί σε σειρά επίσημων ανακοινώσεων στελεχών. Έχει νομίζω ξεπεράσει τον αριθμό των 20 μέχρι πριν από λίγες ημέρες. Είχαμε την τελευταία αυτή εξέλιξη που σχολιάσαν και οι άλλοι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι. Τι κάνετε 6 μέρες, 5 μέρες πριν από τον καταρτισμό των ψηφοδελτίων? Πρώτα θα ήθελα να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους φίλους και συνυποψηφίους. Με τους περισσότερους άλλωστε γνωριζόμαστε πολλά χρόνια και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Τώρα, με το θέμα του χρόνου, που τελειώνει ο χρόνος μας σε 5 μέρες. Βρισκόμαστε περίπου και εμείς τα ίδια. Δηλαδή έχουμε καταρτήσει γύρω στο 90% του ψηφοδελτίου. Πιστεύω θα πάνε όλα καλά. Για μας δεν παίζει τόσο πολύ ρόλο ο αριθμός. Εκεί θα συμφωνούσαμε με τον κύριο Κοτρώνη. Αν και θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε κοντά στο νούμερο αυτό, το maximum που λέγεται. Παίζει ρόλο περισσότερο η ποιότητα των υποψηφίων. Εκεί έχουμε δώσει όλο το βάρος μας και πιστεύω είμαστε ο μόνος συνδυασμός, από όσο ξέρω, που δώσαμε τέτοια μεγάλη σημασία σε αυτό το γεγονός. Δηλαδή, προσπαθήσαμε να ενεργοποιήσουμε τη γενιά των 30 ή των 40 και κάτι, βάζοντας μέσα στο παιχνίδι όσο γίνεται περισσότερα άτομα της επιλογής μας, βέβαια, από αυτές τις ηλικίες. Ήταν πολύ δύσκολο το στοίχημα αυτό, γιατί υπάρχουν πολλά προβλήματα επαγγελματικής φύσεως. Είναι μια γενιά που βιώνει την κρίση περισσότερο από κάθε άλλη γενιά. Και σύμφωνα με τα κριτήρια που έχουμε βάλει εξ αρχής, πιστεύω ότι τα έχουμε καταφέρει και θα φανεί, πιστεύω, στο αποτέλεσμα αυτό. Γενικότερα, προβλήματα συναντούν οι παρατάξεις, ο λόγος σε εσάς επίσης, για να βρουν υποψηφίους? Εσείς εστιάζετε πολύ στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι απουσιάζουν για πολλά χρόνια από τα κοινά μας, για διάφορους λόγους. Οι εξηγήσεις είναι πολλές, δεν είναι μόνο μία. Αλλά έχω συζητήσει με υποψηφίους οι οποίοι εστίασαν στα προβλήματα των ελευθέρων επαγγελματιών, οι οποίοι διστάζουν να θέσουν αυτό στην κρίση του κόσμου για ευνόητους λόγους, των γυναικών. Μια παράμετρος επίσης σημαντική, όπου υπάρχει και υποχρεωτική ποσόστοση στο 30% αυτών που συνολικά θα εκλεγούν στο Σώμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Τέτοιου είδους εμπόδια παρουσιάζονται. Ο νομοθέτης δηλαδή τα έχει προβλέψει για να διασφαλίσει ορισμένα πράγματα, αλλά από την άλλη πλευρά δημιουργούν προβλήματα στους συνδυασμούς. Κοιτάξτε να δείτε, είναι πολύ δύσκολο και το ξέρω τον εαυτό μου, έτσι. Να πει κάποιος υποψήφιος, και ιδιαίτερα όταν έχει ελεύθερο επάγγελμα στην άφηκτο, να πει το ναι. Τώρα, εμείς επιλέγουμε συγκεκριμένα άτομα που είναι δραστήρια, πολύ δραστήρια επαγγελματικά και κοινωνικά. Σε αυτές τις ηλικίες δημιουργούνται οικογένειες, έρχονται παιδιά, και όταν κάποιος τα βάλει όλα αυτά στο τραπέζι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πει το ναι. Γι' αυτό πιστεύω ότι όλοι οι υποψήφοι στο συνδυασμό του κ. Γούλα έχουμε δώσει μια μάχη με τον εαυτό μας πριν φτάσουμε στο σημείο να πούμε το ναι. Και πιστεύω ότι αξίζει ένα μπράβο για αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Θα το πει με τον τρόπο που θα το πει ο ναυπατιακός λαός σε λίγες εβδομάδες από σήμερα. Να έρθω και στον κύριο Δούρου για τον δικό σας καταρτισμό του ψηφοδελτίου. Πριν από 2 εβδομάδες, παρουσιάζοντας τον συνδυασμό, δώσατε μια πρώτη λίστα υποψηφίων δημοτικών συμβούλων με αρκετά ονόματα. Τι ακριβώς συμβαίνει αυτή την περίοδο? Το ψηφοδέλτιό μας είναι σχεδόν ολοκληρωμένο, δηλαδή ποσοτικό πρόβλημα δεν αντιμετωπίζουμε. Μέχρι την ημερομηνία της κατάθεσης του ψηφοδελτίου θα έχουν προσθεθεί και άλλα άτομα. Τώρα για την ποσότητα δεν είναι το πρώτο που θα κοιτάξουμε, γιατί στόχος μας εμάς είναι η συμμετοχή ενός ανθρώπου νέου, κυρίως σε ένα ψηφοδέλτιο του Κομμουνιστικού Κόμματος,
να είναι πολιτική επιλογή. Δηλαδή, θα διαφωνήσω με τη θέση ότι η ποσότητα σε ένα ψηφοδέλτιο σημαίνει και αποδοχή, γιατί δεν θεωρώ υγιές όταν αμβλύνεις πάρα πολύ, χαμηλώνεις τα στάνταρ σου μάλλον, για να μπορέσεις να συμπεριλάβεις όσο δυνατόν περισσότερο κόσμο και από διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, για να δείξεις ότι έχεις ένα ευρύ ψηφοδέλτιο. Αυτό που κάνει οι συμπαγές σε ένα ψηφοδέλτιο θεωρώ ότι είναι ο άνθρωπος που συμμετέχει να ξέρει γιατί συμμετέχει. Αυτή είναι και η άποψη του Κομμουνιστικού Κόμματος, ότι έτσι πρέπει να σκεφτεί και ο κόσμος στην κάλπη. Δηλαδή να είναι πολιτική η ψήφος που θα δοθεί στις φετινές εκλογές, όπως κάνει και στις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Κάνετε ούτως ή άλλως μια πολύ καλή πάσα για να περάσω στο επόμενο ερώτημα, γιατί το επόμενο ερώτημα σχετίζεται με το στίχημα αυτών των εκλογών και εσείς δίνετε εδώ και πολύ καιρό ούτως ή άλλως, και όσα χρόνια υπάρχει λαϊκή συσπήρωση, την πολιτική διάσταση αυτών των εκλογών και στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Οπότε να πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να ξετυλίγουμε το κουβάρι. Να ξέρετε μόνο ότι κρατώ τους αριθμούς που μου δώσετε, έστω και κατά προσέγγιση, και θα τους επιβεβαιώσω ή όχι την ερχόμενη Κυριακή. Για το κατά πόσο ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα ή όχι, ή θέλετε να δημιουργήσετε μόνο κλίμα. Έτσι. Σας το λέω ότι το κρατώ από τώρα. Λοιπόν, κύριε Κοντρώνη, το στίχημα αυτών των εκλογών πριν από λίγες εβδομάδες, όταν συνομιλήσαμε με εκπροσώπους των παρατάξεων, ήταν εδώ ο εκπρόσωπος τύπου της Δημοτικής Αρχής, της παράταξης μάλλον της Δημοτικής Αρχής, της Ανεξάρτητης Δημοτικής Κίνησης, του είχα θέσει το ίδιο ερώτημα, είχε δώσει τη δική του άποψη γύρω από το τι στοιχηματίζει ο πολίτης αυτές τις εκλογές, ποιο είναι το διακύβευμα αυτών των εκλογών. Νομίζω ότι είναι ένα βασικό ερώτημα στο οποίο καλό είναι να επανερχόμαστε και θα ήθελα να μας δώσετε τη δική σας εκτίμηση του την ώρα. Σύμφωνα με τη δικιά μου λογική, αλλά και της παράταξης, πιστεύω ότι σε αυτές τις εκλογές για την αυπακτία θα πρέπει να αποφασίσει ο κόσμος κατά πόσο θα πάμε μπροστά ή πίσω. Ήδη έχουμε σαν παράταξη καταθέσει τη λογική μας, έχει φανεί το πώς σκεφτόμαστε και πώς προσεγγίζουμε την αυτοδιοίκηση και γενικά την συμμετοχή στα κοινά. Τέθηκαν από την αρχή κάποιοι στόχοι συγκεκριμένοι. Ο Δήμος ήταν καταχρεωμένος, χρειάστηκε να του αφαιρέσουμε ένα τεράστιο βάρος, με πολύ δυσκολία η αλήθεια είναι. Όταν αναλάβαμε υπήρχε ένα χρέος 12 εκατομμυρίων, σχεδόν έχει εξαφανιστεί, νομίζω έχει μείνει ελάχιστο. Την ίδια ώρα, όταν ανέλαβε η Δημοτική Αρχή, μπορούμε να το πούμε, γιατί είναι γνωστό, πιστεύω, στην κοινωνία, ότι δεν λειτουργούσε ο Δήμος όσο όφιλε να λειτουργεί σωστά. Ήταν στην ουσία οι υπηρεσίες σχεδόν διαλυμένες, όλοι θυμόμαστε τις καταστάσεις. Παράλληλα, λόγω του Καλλικράτη χρειάστηκε να ενωθούν 6 δήμοι. Αυτό από μόνο του ήταν μια τεράστια δυσκολία. Έγινε με επιτυχία. Και την ίδια ώρα, ενώ δεν παραλάβαμε καμία μελέτη που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ώστε να εντάξουμε έργα και να μπορέσουμε να χρηματοδοτηθούμε και να προχωρήσουμε στην κατασκευή τους, εμείς κάναμε ό,τι χρειαζόταν για να υπάρξει χρηματοδότηση για έργα αξίας 42 εκατομμύριων, όπως γνωρίζετε. Οπότε όλοι αυτοί οι στόχοι που τέθηκαν έχουν εκπληρωθεί και αυτή είναι η άποψή μας, αυτή είναι η λογική μας. Αυτό είναι το έως τώρα ζητούμενο κατά εσάς. Το αποδόκιστο εξής για το Δήμο. Το αποδόκιστο εξής. Γιατί οι πολίτες πλέον ψηφίζουν και για αυτό που έχει συμβεί, ψηφίζουν και για την πρόταση διοίκηση αποδόκιστο εξής. Την προηγούμενη φορά είχαμε ένα όνειρο και ήταν αυτό. Λέμε ότι καταθέτουμε μια πρόταση και θέλουμε να κάνουμε αυτό. Και τώρα μπορούμε να πούμε ότι έγινε. Είχαμε τη δυνατότητα, είχαμε το όνειρο και τελικά το πραγματώσαμε. Οπότε θεωρούμε ότι τα επόμενα, γιατί μιλάμε για μια διαχείριση κρίσης. Η κρίση δεν φεύγει αύριο το πρωί. Όλοι γνωρίζουμε ότι είμαστε στο βάθος ενός πηγαδιού. Όσο και να θέλει η κυβέρνηση να ωρεοποιεί τις καταστάσεις, δεν είμαστε στην άκρη του τούνελ. Ωραία. Όλοι το ξέρουμε. Η κατάσταση θα γίνεται όλο και χειρότερη. Γιατί χρήματα πλέον δεν υπάρχουν. Η κεντρική διοίκηση έχει κόψει τη χρηματοδότηση των Δήμων. Αυτό έχει συμβεί δηλαδή, το ξέρουμε όλοι. Οπότε μιλάμε για μια διαχείριση μιας κρίσης. Οπότε θα πρέπει αυτός που θα αναλάβει, αυτός που θα συνεχίσει την
πορεία αυτήν να έχει αποδείξει ότι μπορεί να διαχειριστεί κρίση και να σε βγάλει σε μια πορεία σταθερή. Όταν λέτε στην πρώτη σας φράση πρέπει να επιλέξει ο πολίτης τον μπροστά ή πίσω. Το μπροστά φαντάζομαι σηματοδοτεί όλο αυτό που περιγράψετε για εσάς. Το πίσω τι ακριβώς είναι? Το πίσω, χωρίς να αφορά απόλυτα τους παρόντες, γιατί τώρα έχετε φτιάξει ένα πάνελ οι οποίοι είναι νεοεισερχόμενοι στην πολιτική, αλλά η κάθε μία από τις άλλες παρατάξεις εκπροσωπεί μια συγκεκριμένη λογική η οποία υπήρξε στις προηγούμενες θητείες. Και τον κύριο Παπαθανάση τον έχουμε δοκιμάσει και σχεδόν το σύνολο του συνδυασμού της Ενωτικής Πρωτοβουλίας την έχουμε δοκιμάσει και τη λογική της παράταξης του κυρίου Γούλα και τον ίδιο τον κύριο Γούλα τον έχουμε δοκιμάσει. Έχουμε καταλάβει τον τρόπο που σκέπτονται και όλοι έχουν δώσει το στίγμα τους. Εγώ να σας πω ένα μικρό παράδειγμα για την περίπτωση του κυρίου Γούλα, επειδή διατέλεσε και αντιδήμαρχος για πολλά χρόνια και στη δικιά μας θητεία και παλιότερα. Παρακολούθησα πρόσφατα τη συνέντευξη που έδωσε στην εκπομπή σας. Εύκολα θα μπορούσε να είχε λύσει πάρα πολλά προβλήματα. Το δεύτερο γυμνάσιο λύκειο εύκολα θα μπορούσε να είχε χρηματοδοτηθεί από τα χρήματα που είχε ο Δήμος, δεν είχε. Εύκολα το Ξενία θα μπορούσε να έχει ανοίξει γιατί θα το χρηματοδοτούσαμε με 3 ή με 4 εκατομμύρια και εύκολα θα μπορούσαμε να πούμε στους υπαλλήλους να δουλεύουν όσο χρειάζεται γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να πιέζουμε κάποιον. Αυτή είναι η λογική, την καταθέτει και σήμερα ακόμα, αλλά μπορούμε να τη δούμε και στην πορεία του την αυτοδιοικητική, γιατί παρόλο που σαν συνδυασμός θέλει να πουλήσει προς τα έξω το φρέσκο, η αλήθεια είναι ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος υπάρχει για χρόνια, παρόλη την μικρή ηλικία του σχετικά, υπάρχει για χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Το ίδιο και ο μέντοράς του, ο οποίος ήταν και υποψήφιος, ο κύριος Δαοσάνης. Δηλαδή κανένας από τους άλλους συνδυασμούς και τον δικό μας δεν γεννήθηκε σήμερα. Στην ουσία όλοι έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας εμπράκτως, δηλαδή δεν έχουμε πει θεωρίες, έχουμε δράση πάνω στον τόπο μας. Το αντιλαμβάνομαι σωστά για να κλείσουμε τη δική σας απάντηση ότι η επόμενη πενταετία, γιατί θα είναι πενταετής η επόμενη θητεία που θα εκλεγεί, είναι η συνέχεια μιας διαχείρισης της υπάρχουσας κρίσης. Υπό αυτό το πρίσμα, αυτό κατάλαβα δηλαδή με λίγα λόγια που μας είπατε. Σας είπα ότι έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να διαχειριστούμε τα πράγματα και μάλιστα να δώσουμε μια δυναμική στο Δήμο, ξεχρεώνοντάς τον και δημιουργώντας τις προϋποθέσεις ανάπτυξης σε μια περίοδο κρίσης, μεγάλης κρίσης. Μάλιστα. Αυτή η κρίση θα συνεχιστεί. Μπορούμε να σας πούμε ότι από εδώ και πέρα, ξεχρεωμένος ο Δήμος και ήδη ξεκινώντας έργα κόστους 42 εκατομμυρίων, πολλά από αυτά έχουν ολοκληρωθεί, άλλα τρέχουν τώρα, άλλα έρχονται και σε αυτή την πορεία συνεχίζουμε. Μπορούμε να σας πούμε ότι είναι το πιο ασφαλές μονοπάτι που μπορεί να επιλέξει ο πολίτης. Μάλιστα. Αποδεδειγμένα. Δώσατε πάση, η αλήθεια είναι, και για τους επόμενους ομιλητές για να δώσουν και αυτό το στίγμα τους εμέσως, βέβαια, νομίζω, και απαντώντας όποιοι το επιλέξουν στους δικούς σας ισχυρισμούς. Κύριε Τσερπέλη, ο λόγος σε εσάς για το στίγμα αυτών των εκλογών. Το στίγμα των εκλογών είναι η καθημερινή πραγματικότητα του πολίτη, του δημότη. Ο δημότης μας είναι κουρασμένος και απογοητευμένος και όχι μόνο από εμάς. Και όχι μόνο από την Δημοτική Αρχή ή εμάς που μπαίνουμε τώρα και του λέμε το καθένας τι έχει να του πει. Είναι κουρασμένος από την κεντρική πολιτική σκηνή και θέλει άλλα πράγματα. Εγώ αυτή τη στιγμή, από ό,τι κατάλαβα μετά τον κύριο Κοτρώνη, ζω σε μια πλασματική πραγματικότητα σε ένα Δήμο με 42 εκατομμύρια ευρώ έργα, τα περπατάω, τα ζω τους τουρίστες που έρχονται από αυτά τα έργα. Έτσι. Δυστυχώς όμως η πραγματικότητα με διαψεύδει και εμένα και τον κύριο Κοτρώνη και αυτά τα νούμερα. Θέλω να μείνω λιγάκι στο χρέος, αν και δεν έχω τη γνώση. Νομίζω ότι αυτό έχει απαντηθεί και από εσάς πολύ καλά σε αυτά που είπε ο πρώην, θυμίστε μου, της ΚΕΔ και ο Γενικός Γραμματέας. Ο Γενικός Γραμματέας της ΚΕΔ. Ναι, για το χρέος του Δήμου και πώς δεν υπάρχει και είναι πλασματικό. Και θα παραπέμψω και όλα στις δηλώσεις ενός μέλους της παράταξης του κ. Κοτρώνη, του κ. Σαλαμούρα, που έχει αναφερθεί στο χρέος αναλυτικά και νομίζω ότι μάλιστα να αναφερθεί και πάλι και νομίζω ότι αυτή η συζήτηση έχει τελειώσει πια. Δεν νομίζω ότι υπάρχει χρέος στην άφλαχτο. Τα έσοδα του Δήμου, κύριε Καρανικόλα, νομίζω τα ξέρετε, είναι πάνω από τις τάξεις των 20 εκατομμυρίων ευρώ. Τα έσοδα. Από τους πολίτες, προσέξτε, από τους δημότες. Είναι πάνω από 20 εκατομμύρια ευρώ.
Έτσι. Όποιο χρέος και να ήταν αυτό, τα έσοδα, τα έξοδα, τα βασικά, ας πούμε τη μισθοδοσία δεν ξεπερνάει τα 6, 7, 8 εκατομμύρια. Έτσι. Αυτό το υπόλοιπο όλο, που κανένας δεν συζητάει, είναι μέχρι τώρα με μια παλιά λογική πεταμένο. Εντελώς πεταμένο. Αυτό που λέμε εμείς και το κάνουμε και σύνθημα. Δεν είναι τυχαίο το κάνουμε σύνθημα. Αυτό που θέλει ο πολίτης είναι να αλλάξουμε μαζί και να δράσουμε μαζί. Εγώ πιστεύω στον πολίτη, στον δημότη, στον άνθρωπο που πέρα από την όποια ταμπέλα και σε όλους μας εδώ και τους 5 μαζί. Ανεξαρτήτως θα γίνει την άλλη μέρα, εγώ έχω να συζητήσω και με τους 5 για το τι θα γίνει την υπόλοιπη μέρα. Αυτό είναι το στοίχημα. Και εγώ θα το κερδίσω αυτό το σύστημα. Γι' αυτό που λέτε, επειδή δεν θέλετε να επεκταθείτε, αλλά ο βασικός πυλώνας της απάντησης ήταν τα οικονομικά. Δεν είναι διακύβευμα. Το βάζω εγώ όμως το ερώτημα. Δεν είναι διακύβευμα των εκλογών, για παράδειγμα, κατά εσάς και το τι ακριβώς συμβαίνει στα ταμεία ενός Δήμου? Προφανώς. Δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό? Δεν είναι η βάση πάνω στην οποία προφανώς ξεκινά να χτίσει το οτιδήποτε έχει να χτίσει? Προφανώς και είναι, όπως γνωρίζετε πολύ καλά με την εμπειρία σας, είναι αντικείμενο μια συζήτηση μόνο και μόνο γι' αυτό. Αν θέλετε να την κάνουμε τώρα, την κάνουμε. Δεν έχω τις γνώσεις εγώ προσωπικά. Αλλά θεωρώ ότι μπορώ να προσεγγίσω το θέμα αρκετά σωστά. Ποιο είναι το διακύβευμα? Μπορεί η απάντηση να δίνεται μέσω του χρέους, για παράδειγμα, ή των οικονομικών ενός Δήμου. Εσείς λέτε τα οικονομικά, αλλά γενικότερα το σύνθημά σας μάλλον είναι και το ζητούμενο των εκλογών. Αλλάζουμε. Κάπως γενικό όμως αυτό. Αλλάζουμε μαζί την ευπαθία, να την αλλάξουμε προς ποια κατεύθυνση? Με ποιο βασικό ζητούμενο δηλαδή? Με τις ανάγκες του δημότη. Οι οποίες? Επίκεντρο είναι ο δημότης. Ο δημότης θα τις καθορίσει. Αυτό πιστεύουμε εμείς, κύριε Καρανικόλα, και είναι πολύ αλλαγμένο. Ο κύριος Κοντρώνης έθεσε ότι είναι μια παράταξη που ως παράταξη με τον επικεφαλής της συμμετέχει 4-5 τετραετίες. Το ίδιο νομίζω ο κύριος Παπαθανάσης. Μέσα από αυτή την εμπειρία, μέσα από την πρόσφατη ήττα του κύριου Παπαθανάση, στις προηγούμενες εκλογές και όλη την άλλη εμπειρία, και μέσα από και την προσθήκη ανθρώπων σαν και εμένα, σαν και άλλους, νομίζω ότι θα μπορούσε ο καθένας να χωρέσει σε κάτι τέτοιο. Σας θυμίζω επίσης ότι όλη αυτή η προσπάθεια άρχισε από ένα κείμενο. Ένα κείμενο που το δημοσιεύσατε, το συζητήσατε, το οποίο συνυπόγραψε ο σημερινός υποψήφιος δήμαρχος. Αυτό, η υπογραφή του υποψήφιου δημάρχου, δεσμεύει και αυτόν και εμάς. Με δεσμεύει και εμένα οποιαδήποτε στιγμή να του ζητήσω τον λόγο και δεσμεύει και αυτόν απέναντι όλων ημών. Και αυτό είναι ένα στοίχημα που πρέπει να κερδιθεί. Πάμε στο παρακάτω, στο αλλάζουμε μαζί που είπατε. Βλέπετε κάτι άλλο? Μπορούμε να μην αλλάξουμε? Όλα γύρω μας έχουν αλλάξει. Δεν υπάρχει τίποτα ίδιο. Απλώς, αν παραμείνουμε και μόνο στην συνθηματολογία αυτού που αναφέρετε, το τι αλλάζουμε, το βασικό ερώτημα είναι και παραμένει. Αλλάζουμε τι, προς ποια κατεύθυνση και με ποιο ζητούμενο? Τα πάντα. Τα πάντα. Το κύριο εργαλείο μας, αυτό που έχουμε σκεφτεί, είναι ο ζωντανός Δήμος. Και όταν λέμε ζωντανός Δήμος, ο live Δήμος. Εγώ δεν πρόκειται, κύριε Καρανικόλα. Είναι νεκρός ή μηθανής σήμερα κατά εσάς? Όχι, είναι άλλο αυτό που θέλω και θα το καταλάβετε αμέσως. Δεν είναι νεκρός ή μηθανής. Τίποτα δεν είναι νεκρός. Εντελώς τίποτα. Απλώς θέλει συμμετοχή όλων για να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Απλά με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Και όχι μόνο. Εγώ δεν θέλω ξανά να ξαναπάρω απόφαση για κανένα ξενείο. Δεν θέλω να ξαναφέρω αναστάτες στην πόλη και στον τουρισμό της και σε όλα τα άλλα, με κανένα κλείσιμο παραλίας. Δεν θέλω να φέρω αναστάτες σε καμία οικογένεια με κανένα κλείσιμο σχολείου. Πώς θα το κάνω αυτό? Με την απόφαση να την παίρνει ο ίδιος ο πολίτης. Θέλω να του δώσω ένα κωδικό και σε κάθε θέμα να παίρνει αυτό την απόφαση. Μάλιστα. Είναι και αυτό μια πρόταση, η περιβόητη διαβούλευση που έχουμε δει στο παρελθόν? Είναι λάθος η διαβούλευση. Όχι διαβούλευση? Όχι. Εγώ συμμετέχω στη διαβούλευση και το ξέρετε. Αναφανδόν 4 χρόνια είμαι εκπρόσωπος του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Έτσι, είναι τελείως λάθος. Η διαβούλευση από γνωμοδοτικό όργανο να γίνει αποφασιστικό κατά εσάς, αυτό λέτε? Ούτε γνωμοδοτικό δεν έγινε μέχρι σήμερα. Τέλος πάντων. Γινόταν την παραμονή της συζητήσεως. Ήταν υποχρεωτικό. Κατ' εμένα, κύριε Καρανικόλα, ανεξαρτήτως αν δεν το έφερα το θέμα, αν και το συζήτησα περισσότερο, το σκέφτηκα με τον εαυτό μου έτσι. Όλες οι αποφάσεις αυτές είναι άκυρες. Οι αποφάσεις της. Ο νόμος λέει ότι η Επιτροπή Διαβούλευσης βγάζει πόρισμα και το δίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο αναγνωσης και γίνεται κτήμα όλων
για να βοηθήσει στο να πάρουν τη σωστή απόφαση. Έγινε ποτέ αυτό, κατά τη γνώση σας? Ποτέ. Απλώς γινόταν η Επιτροπή Διαβούλευσης για να υπάρχει το νομιμοφανές και ακολούθως κάναμε ό,τι θέλαμε. Μάλιστα. Αυτά πρέπει να σταματήσουν. Κύριε Φράγκο, να έρθω σε εσάς για το βασικότερο ζητούμενο αυτών των εκλογών. Αν σας ζητούσα να μου ιεραρχήσετε αυτά που η Ενωτική Πρωτοβουλία θέτει ως πρωτεύοντα την 18η του Μάη, τι θα λέγατε στους πολίτες? Κοιτάξτε, το στοίχημα δεν είναι ένα. Τα στοιχήματα είναι πάρα πολλά. Εμείς έχουμε βάλει υψηλούς στόχους και ελπίζουμε ότι θα καταφέρουμε να υλοποιήσουμε. Ότι αν καταφέρουμε να υλοποιήσουμε έστω και το 60-70% θα είναι μια πάρα πολύ επιτυχημένη πορεία. Και μάλιστα εδώ τώρα λίγο μου προξένησε και μεγάλη εντύπωση αυτό που είπε και ο κ. Κοτρώνης, ότι η παράταξη του κ. Μπουλέ είπε μάλιστα επιλέξει ότι πραγμάτωσε το όνειρό της. Δηλαδή αυτό το όνειρο εμείς δεν καταφέρουμε να το δούμε. Μάλλον μόνο η παράταξη του κ. Μπουλέ καταφέρει να το δει. Και θα μιλήσουμε με στοιχεία. Τώρα και όσον αφορά τα στοιχήματα. Κοιτάξτε να δείτε, η πόλη αυτή για πάρα πολλά χρόνια επένδυσε σε μια βαριά βιομηχανία η οποία ήταν οικονομική δραστηριότητα. Βοήθησε πάρα πολύ η οικονομική ευμάρεια που υπήρχε, βοήθησε πάρα πολύ το τραπεζικό σύστημα το οποίο δανειοδοτούσε ασύστολα. Αυτή τη στιγμή όλα αυτά έχουν περιοριστεί. Η οικονομική δραστηριότητα είναι μηδενική. Θα δείτε ότι στην πολεοδομία οι άδειες οι οποίες είναι υποέκδοση για νέες οικοδομές είναι μηδενικές. Και βέβαια σε αυτό δεν συνέβαλε μόνο η οικονομική κατάσταση, αλλά συνέβαλε και ο τρόπος με τον οποίο διαχειριστήκαμε τα πολεοδομικά ζητήματα της πόλης. Και εδώ αυτό είναι και ευθύνη και της προηγούμενης και της νέας δημοτικής αρχής. Διότι θα σας πω ότι όσον αφορά το χωροταξικό, όσον αφορά το οικιστικό, όσον αφορά το πολεοδομικό, όσον αφορά το μείζον θέμα του σχεδίου πόλεως, το οποίο έχει τελειώσει από το 2005 και δεν έχουν εγκριθεί μέχρι σήμερα οι επεκτάσεις, εκεί υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο ήταν και στις δηλώσεις του κ. Μπουλέ και στις παλαιότερες δημοτικές αρχές, χωρίς να έχει γίνει μέχρι σήμερα κάτι. Από εκεί πέρα τώρα, ως βασικό πυλώνα ανάπτυξης, και νομίζω ότι θα συμφωνήσουν όλοι σε αυτό, θέτουμε την τουριστική ανάπτυξη. Και όταν εννοούμε την τουριστική ανάπτυξη, δεν αναφερόμαστε μόνο στην τουριστική ανάπτυξη της ναυπάκτου. Επιτέλους, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η ναυπακτία έχει πάρα πολλές προοπτικές. Εκτός από την ναύπακτο, υπάρχουν οι ορεινοί όγκοι, οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν εναλλακτικό τουρισμό. Υπάρχουν, για παράδειγμα, υπάρχει η Ευηνολίμνη, υπάρχει το Χανί του Μπανιά. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει μια ενιαία πολιτική, να χαραχθεί μια ενιαία πολιτική, προκειμένου να καταστεί αυτός ο τόπος ένας τουριστικός προορισμός. Πριν μπείτε, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω θέλετε να μπείτε και σε πολύ συγκεκριμένα ζητήματα που σχετίζονται με την τουριστική ανάπτυξη, να μην το αναπτύξουμε τώρα γιατί το αφήσουμε για μετά. Στη συνέχεια. Απλώς τώρα μένουμε στο ενδεχόμενο και στην παράθεση των βασικότερων ζητημάτων. Βασική αρχή για μας πάλι είναι η πρωτογενής παραγωγή. Είναι ένα θέμα το οποίο έχει βαλτώσει. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα εκεί όσον αφορά τις χρήσεις γης και όσον αφορά τη δραστηριότητα. Ο Δήμος έχει συστήσει μάλιστα ένα αγροτικό γραφείο με το οποίο θα πρέπει να ενημερώνονται οι αγρότες για το τι δραστηριότητες μπορούν να κάνουν, από πού μπορούν να χρηματοδοτηθούν. Το οποίο όμως, από όσο ξέρω, μέχρι σήμερα δεν έχει προσφέρει κάποιο ουσιαστικό έργο. Ένα άλλο μείζον ζήτημα είναι οι εργοταξιακοί χώροι, τους οποίους δεν θα διαχειριστεί ο Δήμος, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και κυρίως όσον αφορά τα αντισταθμιστικά τα οποία μπορεί να ζητήσει, μπορεί να απαιτήσει ο Δήμος και για την αντιμετώπιση της ανεργίας και πάρα πολλών προβλημάτων. Μεγάλο ζήτημα είναι τα 300 στρέμματα της ΚΕΔ, τα οποία είναι μέσα στην πόλη της Ναυπάκτου και μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει κάτι προς αυτή την κατεύθυνση και θα πρέπει να τα καταστήσουμε δελεαστικά για κάποιο επενδυτή. Είναι δύσκολα ζητήματα αυτά, γι' αυτό λέω ότι είναι πάρα πολλά τα στοιχήματα, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να τα έχουμε κατά νου και πρέπει από την επόμενη μέρα να αρχίσουμε να τα εξετάζουμε. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό ζήτημα, το οποίο είναι και το μείζον. Επειδή ετέθη και από τον κύριο Κοτρώνη, και αυτό είναι η σημαία και τη παράταξη του κύριου Μπουλέ, ότι μείωσε το χρέος. Το αξιολογείτε και συγγνώμη που διακόπτω ως μείζον ή δεν θεωρείτε ότι είναι μείζον ζήτημα? Κοιτάξτε να δείτε. Η οικονομική κατάσταση του Δήμου είναι ένα μείζον ζήτημα, διότι από αυτό εξαρτάται όλη η πορεία του. Αυτό όμως το οποίο θα πρέπει να εξετάσουμε, να δούμε ποια είναι η πραγματική οικονομική κατάσταση του Δήμου και ποιες είναι οι δυνατότητες της νέας δημοτικής αρχής, όποια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι ότι το χρέος μειώθηκε. Έτσι. Εγώ δεν το αμφισβητώ αυτό και υποθέτω κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Όμως, αν κοιτάξετε τις προγραμματικές δηλώσεις, αν κοιτάξετε το τι καταθέτουν όλοι οι υποψήφοι δήμαρχοι εν Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τι έχουν ως σημαία, θα δείτε ότι όλοι αυτοί αναφέρουν ότι μειώθηκε το χρέος. Όλοι. Αν γκουγκλάρετε στο ίντερνετ και δείτε μείωση χρέους σε σχέση με τους Δήμους, θα το δείτε σε όλες τις παρατάξεις. Αυτό σημαίνει δύο τινά. Είτε ότι οι δήμαρχοι της τελευταίας τετραετίας ήταν οι καλύτεροι που έχουν περάσει ποτέ
στην Ελλάδα και κατάφεραν και μείωσαν το χρέος, ή ότι συντρέχει κάποιος άλλος λόγος. Και η αλήθεια είναι ότι η κυβερνητική πολιτική άλλαξε. Από τη στιγμή που οι Δήμοι δεν είχαν τη δυνατότητα να αναθέτουν ή να δημοπρατούν έργα, αν δεν υπάρχουν οι ανάλογες πιστώσεις, αυτόματα αυτό οδήγησε και στη μείωση του χρέους. Και βέβαια εδώ το ζητούμενο είναι γιατί μείωση μιλάμε και σε τι ποσό ανήρχεται το χρέος. Διότι όταν είχε αναλάβει ο κ. Μπουλές, είχε πει ότι το χρέος, αν θυμάμαι καλά, ανερχόταν σε ποσό των 6.800.000 ευρώ. Ξαφνικά ξεπέρασε τα 12,5 εκατομμύρια. Εγώ δεν έχω πλήρη εικόνα στο τι ανέρχεται το χρέος, σε τι ποσό ανέρχεται το χρέος. Επειδή όμως εδώ τίθεται ένα μείζον θέμα οικονομικής διαχείρισης, θεωρώ ότι είναι ζήτημα κυβερνητικής πολιτικής η μείωση του χρέους, όμως θεωρώ ότι θα μπορούσε να είχε μειωθεί ακόμη περισσότερο αν ο Δήμος επέλεγε για τα περισσότερα δημόσια έργα την επιλογή της δημοπράτησης και όχι της ανάθεσης. Και θα γίνω πολύ συγκεκριμένο σε αυτό. Το έκανε αυτό. Θα σας εξηγήσω. Όταν λοιπόν βλέπετε σωρία αναθέσεων, αυτό το οποίο χάνει ο Δήμος. Στα έργα σωρία αναθέσεων. Να τελειώσω λίγο. Όχι, να το λέτε συγκεκριμένα. Στα έργα σωρία αναθέσεων. Στα έργα ή στις μελέτες. Θα σας πω και στα δύο. Λοιπόν, όσον αφορά τις αναθέσεις, όταν έχουμε σωρία αναθέσεων, αυτό το οποίο χάνει ο Δήμος είναι ουσιαστικά το δικαίωμα της έκπτωσης. Όταν αυτή τη στιγμή και λόγω της οικονομικής κατάστασης η έκπτωση ανέρχεται, φτάνει ακόμα και το 57%, καταλαβαίνετε ότι με τις απευθείας αναθέσεις χάνεται ένα πάρα πολύ σημαντικό ποσό. Στα έργα ή στις μελέτες όμως, να λέτε συγκεκριμένα. Θα σας πω και για τα έργα. Για τα έργα, τα οποία λέτε εσείς για δημοπρατήσεις, θέλετε να δούμε πόσα έργα δημοπρατήσατε και σε πόσα έργα βγήκαν συμπληρωματικές συμβάσεις, οι οποίες μάλιστα δεν είχαν καν έκπτωση. Αυτό μπορείτε να το δείτε από αύριο, μπορείτε να το ελέγξετε. Υπάρχουν έργα. Εσείς λέτε ότι δεν έχετε εικόνα των οικονομικών του Δήμου και λέτε ότι έχετε εικόνα όλων αυτών. Δεν λέω ότι δεν έχω εικόνα των οικονομικών. Όχι, συγκεκριμένα όμως. Εάν έγιναν αναθέσεις στα έργα ή αν έγιναν στις μελέτες. Κύριε Κοντρώνη, η ερώτηση είναι συγκεκριμένα όχι, αυτά που λέμε. Είναι πολύ δεν πρέπει να το αποφεύγετε αυτό που λέμε. Αν γίνανε αναθέσεις, γίνανε στις μελέτες. Γιατί έπρεπε να κινηθούμε πολύ γρήγορα για να προλάβουμε το ΕΣΠΑ που τελείωνε. Μάλιστα. Για να καταθέσουμε τις μελέτες λοιπόν, για να πάρουμε το μείζον. Δηλαδή, οι μελέτες κοστίσαν συνολικά 230-240 χιλιάρικα. Αυτά ήταν τα απευθείας και όχι το σύνολό τους. Λοιπόν, για 240.000 απευθείας ανάθεση για μελέτες για να πάρουμε 42 εκατομμύρια. Πέστε μου, εάν άξιζε τον κόπο να ρισκάρουμε έστω και ένα από τα έργα τα μεγάλα, δηλαδή να χάσουμε έστω και 1 εκατομμύριο από τα 42, για να κάνουμε τη διαδικασία τυπικά για να είστε εσείς ψυχολογικά εντάξει. Γιατί δεν έχει ουσία αυτό που λέτε. Ένα λεπτό. Το αν έχει ουσία να μιλάμε συγκεκριμένα. Όχι, κύριε Κοντρώνη, ένα λεπτό. Μπορεί αυτό να σας ενοχλεί, αλλά θα μιλήσουμε συγκεκριμένα. Όχι. Επειδή θέλετε να μιλάμε συγκεκριμένα. Πόσα αφορά τις μελέτες? Δεν υπάρχουν απευθείας αναθέσεις αυτή τη στιγμή για τόσα έργα στο Δήμο? Σε ποιο? Η απευθείας αναθέσεις, θα σας πω κάτι, είναι ένα εργαλείο στα χέρια του Δημάρχου, γιατί όταν χρειάζεται για έκτακτες ανάγκες, λέει ο νόμος. Για οποιοδήποτε λόγο. Σας ερωτώ, υπάρχουν απευθείας αναθέσεις εκτός από μελέτες από το Δήμο? Η ερώτηση είναι σαφής. Υπάρχουν ή δεν υπάρχουν? Για μικροέργα εννοείται. Κοιτάξτε, εσείς μου είπατε προηγουμένως ότι υπάρχει ένας προϋπολογισμός τεράστιος στον Δήμο. Όχι, δεν καταλάβατε. Αυτό θα σας πω κάτι. Το μικροποσό, όχι. Να κάνετε μια πολιτική. Κύριε Κοντρώνη, το μικροποσό είναι μια έννοια σχετική. Διότι όταν έχουμε ένα έργο 300.000 ευρώ ή 100 ή 50 και το διαιρούμε δια 12, ναι, τα 12 είναι μικροποσά. Όχι, όχι. Η Δημοτική Αρχή δεν το έκανε αντίστροφα. Ένωνε έργα για να μην γίνει. Αυτό θα το πούν και. Εγώ αναφέρομαι πολύ συγκεκριμένα. Αυτό θα το πούν και οι περιβρισκόμενοι για το αν υπήρξαν κατατιμήσεις έργα. Όμως το ζητούμενο δεν είναι αυτό. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Φράγκο. Βέβαια. Να τελειώ, δεν έχω ολοκληρώσει. Βέβαια, αλλά όχι, μία παρέμβαση. Πείτε μου. Εδώ δεν ήρθαμε να πούμε ψέματα, κύριε Καραγικόλα. Τις αλήθειες. Με τα 12 ανά την Ελλάδα έχουν εξαγοραστεί ειδήσεις και υποψηφιότητες. Ίσως η παράταξη σας το ξέρει καλύτερα αυτό. Δεν είναι η κυβέρνηση το τελευταίο. Εσύ και εσείς έχετε κυβερνήσει 5 τετραετίες. Μπορείτε να τρέξετε σε όλες. Συνεπάγεται διαγωνισμός επί της ουσίας όμως και όχι στους λόγους και στους τύπους, κύριε Κοντρώνη, ο οποίος να βγάζει μονίμως ή σχεδόν μονίμως έκπτωση 1% το τελευταίο χρονικό διάστημα? Τι εννοείτε? Στα έργα εννοείτε ή στις μελέτες? Κοιτάξτε να δείτε, πλέον και οι εργολάβοι και ο καθένας που πάει να πάρει ένα έργο καταθέτει κατευθείαν μια τιμή η οποία είναι ανταγωνιστική. Όλοι θέλουν τη δουλειά. Υπάρχει ένα παράζα αναθέσεων εκπτώσεων το οποίο φέρνει 1% έκπτωση το τελευταίο χρονικό διάστημα στο Δήμο, ναι ή όχι? Ποιο? Έχετε κάτι συγκεκριμένο που μου λέτε? Εσείς για να το ρωτάτε αυτό θα έχετε κάτι συγκεκριμένο. Πρέπει να μου αναφέρετε ότι αυτές οι μελέτες. Όχι, δεν μιλάω για μελέτες, μιλάω για έργα που επενδύσεις. Ναι, συγκεκριμένα. Έχω την εντύπωση και έτσι λένε ορισμένες πληροφορίες μου. Όχι, αν είναι κάτι συγκεκριμένο, μην λέτε πληροφορίες. Σας λέω, έχω πληροφορίες ότι με βάση και τις αναμορφώσεις των προπολογισμών που έγινε το τελευταίο χρονικό
χρονικό διάστημα και κάποια δωδεκάρια, αυτά που λέμε δωδεκάρια τα οποία είναι στα όρια των αναθέσεων, η διαπραγμάτευση μέσα εισαγωγικά που γίνεται σε πολλές περιπτώσεις φτάνει στο όριο του 1%. Και αυτό τυπικά είναι καλυμμένοι όλοι, διότι πάνε οι υποψήφοι και δίνουν ο ένας 1% και οι υπόλοιποι 0%. Αλλά πολλές φορές μην κρυβόμαστε και πίσω από το δάχτυλό μας. Πολλοί προσέρχονται, ο ένας έχει συμφωνήσει με τους άλλους, λέει εγώ το 1% παιδιά για να πάρω το έργο, και εσείς οι άλλοι 0%, και στη συνέχεια αλλάζει η σειρά και πάνε οι υπόλοιποι και ούτω καθεξής. Αν με επιτρέπετε, κύριε Γιαννικόλα, στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλάει ισχύ. Και εγώ, επειδή λόγω επαγγέλματος θέλω να μου επιτρέψετε να ξέρω 5 πράγματα παραπάνω από αυτό πρώτον. Δεύτερον, θέλω να αναφέρω εδώ και στην ομιλία, το είπα και έξω στο διάλειμμα, ότι δεν είμαι ούτε μελετητής ούτε εργολάβος, εκ πεποιθήσεως, έτσι μετά από 20 χρόνια μαχόμενος μηχανικός. Αυτό που έχω να πω είναι ότι υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να κάνεις. Μπορεί να δεις και έκπτωση 50% και να πανηγυρίζει κάποιος ότι πετύχαμε και στο πλάι να υπάρχουν 3 αναθέσεις που θα υποστηρίζουν το 50% που έχασε στο πολλαπλάσιο. Δεν θέλω να πούμε σε αυτή τη διαδικασία. Οι μηχανισμοί δυστυχώς λόγω νομοθεσίας είναι πολλοί. Δεν θέλω να επεκταθούμε. Τους έχουν χρησιμοποιήσει όλοι κατά κόρο. Εγώ θέλω να τα αλλάξω αυτά. Το συγκεκριμένο που αναφέρεται και αυτό το είδος στην πρακτική, αν την χρεώνεται στη σημερινή Δημοτική Αρχή, αν ανατρέξω στο χρόνο πίσω, όσο μπορώ να θυμηθώ, ήταν μια κατηγορία εντός ή εκτός εισαγωγικών, την οποία τη χρεώνουν στο σύνολο των αρχών του Δήμου Ναυπάκτη στο παρελθόν. Στο Δήμο Ναυπακτίας. Πάντως αυτό με τις αναθέσεις, επειδή έχει γίνει σημαία για όλους τους συνδυασμούς και τους βολεύει να αναφέρονται στις αναθέσεις, αναφέρονται σίγουρα, κυρίως μάλλον στην απευθείας ανάθεση της μελέτης ενός έργου, και αυτό σας είπα ποιο είναι το σύνολο του ποσού, που σε σχέση με το ποσό που εξασφαλίσαμε για τα έργα είναι αμεληταίο, εγώ θεωρώ. Μπορεί να πει κάποιος ότι τα 240.000 σήμερα δεν είναι αμεληταίο ποσό. Όταν όμως εξασφαλίσει 42 εκατομμύρια για έργα, είναι τεράστιο. Οπότε σας λέω ότι πρέπει να βλέπουμε συγκεκριμένα τι κερδίσαμε με αυτή την ταχύτατη διαδικασία που προβλέπεται από τον νόμο. Και όλοι αυτοί που μιλάνε σήμερα άρχισαν να μιλάνε όταν είδαν ότι πλέον όχι όταν έτρεχαν οι απευθείας αναθέσεις, γιατί εκεί ήταν, εδώ ήμασταν όλοι, ας πούμε, να το δούμε ότι γίνονται απευθείας αναθέσεις στις μελέτες των έργων, αλλά όταν πλέον εξασφαλίσαμε την έγκριση και πήραμε πλέον, εξασφαλίσαμε δηλαδή την επιτυχία της χρηματοδότησης, τη χρηματοδότηση μάλλον για τα έργα, οπότε τότε καταλάβανε ότι αυτό φέρνει το αποτέλεσμα και αρχίσαν να φωνάζουν για τις απευθείας αναθέσεις για τις μελέτες. Είναι γελίο να έχουμε εξασφαλίσει 42 εκατομμύρια για το Δήμο, που ζούμε όλοι μας, ωραία, και να αναφερόμαστε στο μικρό, που στην ουσία αφορούσε την ταχύτητα των διαδικασιών. Πάντως είναι αλήθεια, επειδή το συγκεκριμένο θέμα, επειδή λέτε για τις αναθέσεις των μελετών, γιατί έγινε πολύ μεγάλη κουβέντα, και επειδή τούτη εδώ η εκπομπή στην διάρκεια της χρονιάς ασχολήθηκε αρκετά με το θέμα αυτό, στην παράθεση των στοιχείων που πέρασαν τουλάχιστον μπροστά από τα μάτια μας, υπήρξαν ενδείξεις όπου οι αναθέσεις μελετών είχαν σκιές. Πρέπει να σας πω. Και είχαν σκιές. Εγώ δεν ήθελα να το θέσω στην κουβέντα, αλλά αφού το βάζετε ως αντικείμενο, το συζήτησα και με τον Δήμαρχο Ναυπακτίας σχετικά με τον τρόπο υπολογισμού των ποσών που γινόντουσαν οι αναθέσεις. Διότι υπήρξαν αναθέσεις με το ίδιο ακριβώς ποσό, οι οποίες μελετούσαν για το ίδιο αντικείμενο διαφορετικά κτίρια. Και πάντα καταλήγαν, για παράδειγμα, στο ίδιο ποσό. Και όταν ετέθησαν τα ερωτήματα προς την υπηρεσία πώς ακριβώς προκύπτει αυτό το ποσό της ανάθεσης, και καθυστερούσαν οι απαντήσεις κοντά 2 και 3 μήνες, αυτή ήταν και αφορμή για να ασχοληθούμε περισσότερο εγώ προσωπικά στην έρευνά μου, κύριε Κοτρώνη, είναι ότι τα υπολογίζαμε με βάση τα ημερομίσθια των μελετητικών γραφείων. Απάντηση όμως δεν ήταν αυτή που άρμοζε, γιατί προσέκρουε στην. Συνηθίσαμε, θα σας πω κάτι. Να ολοκληρώσω να καταλάβετε τι εννοώ. Προσέκρουε σε αυτό που όριζε ο νόμος. Ότι έλεγε ο νόμος ότι έχουμε 20 κάτι κατηγορίες μελετών, όπου όταν μελετούμε 1, 2, 3, 4, 5 βγαίνει βάση το ποσό συγκεκριμένου κωδικού. Όταν δεν υπάρχει στις παραπάνω κατηγορίες, τότε πάμε βάση των ημερομισθείων. Οι αναθέσεις των μελετών που κάναμε όμως ανήκαν στις κατηγορίες. Ναι, άρα ωραία. ήταν μια λάθος. Οπότε να αναφερθούμε και στις τρευλώσεις του τρόπου που υπολογίζονταν. Αυτό αγγίζει τα όρια της παρανομίας. Ναι, να σας πω όμως και κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν είναι παράνομο. Ως κοινωνία να λειτουργούμε με βάση όλες αυτές τις τρευλώσεις, με βάση τα τετραγωνικά. Σας πω κάτι. Ξέρετε ότι έχουμε μια επιχείρηση. Το παράνομο δεν σχετίζεται με τις τρευλώσεις και τις ερμηνείες του νόμου. Ή είναι νόμιμο κάτι, ή είναι παράνομο. Θα σας πω κάτι. Κάποια στιγμή κάναμε επέκταση στην επιχείρηση. Ωραία. Προσθέσαμε άλλα 3.000 τετραγωνικά. Ναι. Βάσει νόμου, τα τετραγωνικά, με βάση τα τετραγωνικά έβγαινε και η αμοιβή του μελετητή.
Ωραία, αυτό ήταν ο νόμος και έτσι λειτουργούσαμε μέχρι τώρα. Και με αυτή τη στρέβλωση, φανταστείτε ότι έχουμε ένα τετράγωνο κουτί, ο κύριος Τσερπέλης μπορεί να ξέρει καλύτερα, είτε το κάνει στο μικρό μέγεθος είτε στο μεγάλο, στην ουσία ένας τύπος είναι και λειτουργεί με βάση τα φορτία κτλ. Για ποιο λόγο η αμοιβή θα έπρεπε να είναι πολύ μεγαλύτερη, εάν τα τετραγωνικά ήταν περισσότερα? Δηλαδή, η βασική διαφορά. Πάτε με μια λογική, ας πούμε, ότι. Και διορθώθηκε αυτό η στρέμμωση. Η βασική διαφορά του παραδείγματος Δηλαδή, που θέλω να σας πω, παίρνετε ένα νούμερο και το συγκρίνετε με το ύψος της επένδυσης. Δεν συμβαδίζουν πάντα. Δεν είμαι μηχανικός, δεν το ξέρω ακριβώς. Αλλά καταλαβαίνετε ότι στεκόμαστε σε ένα ψίχουλο τη στιγμή που εξασφαλίζουμε κάτι τεράστιο. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχει μια βασική διαφορά στο παράδειγμα που φέρνετε με το θέμα με το οποίο ασχολούμαστε. Στη μία περίπτωση διαχειριζόσαστε τα χρήματά σας, στην άλλη περίπτωση διαχειριζόμαστε τα χρήματα του Δήμου. Δεν είναι το ίδιο παράδειγμα, όπου το ένα, αν αγγίζει τα όρια της νομιμότητας ή ξεπερνά τα όρια της νομιμότητας και είναι παράνομο, είναι πολύ διαφορετικό όταν σχετίζεται με τη διαχείριση δημοσίου χρήματος. Ναι, αυτό που μου λέτε όμως είναι ότι αν πληρώσαμε 3.000 για μια μελέτη ενός κτηρίου 200 τετραγωνικών και πληρώσαμε πάλι 3.000 για μια μελέτη, δεν το ξέρω ακριβώς, σας λέω ειλικρινά, δεν το γνωρίζω. Εάν πληρώσαμε πάλι 3.000 για μια μελέτη ενός κτηρίου 2.000 τετραγωνικών και εσείς μας ψέγετε γιατί πληρώσαμε τόσο λίγα ενώ τα τετραγωνικά ήταν περισσότερο, είναι λάθος δικό σας. Κύριε Κοντρόνια, το προσεγγίζετε λάθος. Δεν λέτε ότι πληρώσαμε πολλά, ότι πληρώσαμε τα ίδια μου λέτε. Όχι ότι πληρώσαμε πολλά. Πληρώσε ο Δήμος, όχι εσείς, συγγνώμη. Ο Δήμος Ναυαχτίας πλήρωσε 5 φορές μια μελετήτρια επί κάποιο ποσό, 5-6 δεν θυμάμαι και δεν έχει σημασία, επί κάποιο ποσό για τα ίδια στατικά ενός ίδιου κτηρίου. Είναι καραμπινάτη παρανομία. Τώρα μην παίζουμε τα λόγια μας. Το ότι το αποδεχτήκαμε όλοι μας και αυτοί που καθόμαστε σε αυτό το τραπέζι, το αποδέχτηκαν και στο Δημοτικό Συμβούλιο γιατί θέλαν οι γονείς να μείνουν σε μια ταλαιπωρία. Αυτό δεν μας καθιστά όμηρους. Εσείς η πρότασή σας ποια ήταν, να γίνει τι στην περίπτωση εκείνη? Και αν είναι παράνομο, όπως λέτε εσείς, καραμπινάτο, ο εισαγγελέας... Η πρώτη ενστασή μου, κύριε Κοντρόνη, έχει να κάνει με την μη... συγγνώμη, την έχασα τη λέξη, με το να μην πάρουμε δικό μας δυναμικό. Ποιος σας είπε ότι είναι άνθρωπος δεν μπορεί να μελετήσει στατικά τα σχολεία? Άλλη μεγαλυνότητα. Αυτό είναι και ένα μείζον θέμα, διότι το θέμα των αναθέσεων, και δεν αναφέρομαι μόνο στο ζήτημα των μελετών, που επειδή αναφερθήκα στο ζήτημα των μελετών, να δούμε πόσες μελέτες γίναν από επαγγελματίες ναυπάκτους και πόσες δόθηκαν εκτός ναυπάκτου. Διότι εδώ, και σε αυτό νομίζω ότι τοποθετήθηκαν και οι σύλλογοι, έτσι, και ο Σύλλογος των Αρχιτεκτών και των Μηχανικών. Γι' αυτό νομίζω βασικά ότι δεν τοποθετήθηκαν οι σύλλογοι. Εδώ υπήρξε πλήρης απαξίωση. Έχω την εντύπωση. Κύριε Γανικόλα, εδώ υπήρξε πλήρης απαξίωση του επιστημονικού κόσμου της ναυπάκτου. Έτσι, διότι θα δείτε ότι ζήτημα δόθηκαν 3-4 μελέτες στην ναύπακτο, επί συνόλου 65. Για να μην αδικήσουμε όμως τους άλλους ομιλητές. Να τελειώσω όμως ένα λεπτό, γιατί δεν με άφησε να ολοκληρώσω. 30 δευτερόλεπτα, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουμε ανοίξει μια μεγάλη παρένθεση. Όσον αφορά αυτό το θέμα των αναθέσεων, μπορεί να το κρίνει ο καθένας, μπορεί να δει και στη διάβγεια και να δει ακριβή στοιχεία για το τι γίνεται. Τώρα, το μείζον θέμα για την ενωτική πρωτοβουλία είναι το ΕΣΠΑ, και βέβαια δεν είναι μόνο το ΕΣΠΑ, είναι το ΣΕΣ, δηλαδή το δεύτερο ΕΣΠΑ, το οποίο καλύπτει μια διάρκεια από το 2014 μέχρι το 2020, και εκεί πιστεύω ότι υπάρχει σοβαρή υστέρηση. Διότι μέχρι στιγμής εγώ δεν έχω δει κάποια μελέτη η οποία εκκρεμεί, η οποία έχει γίνει, προκειμένου ο Δήμος Ναυπακτίας την επόμενη μέρα, άσχετα με το ποιος θα είναι στο τιμόνι αυτού, άσχετα με το αν θα είναι ο κ. Παπαθανάσης, αν θα είναι ο κ. Μπουλές, αν θα είναι ο κ. Λουκόπουλος, αν θα είναι ο κ. Γούλας ή οποιοδήποτε άλλος, τι θα έχει στα χέρια του, στα χέρια της επόμενη Δημοτική Αρχή, προκειμένου να απορροφήσει το ΣΕΣ, δηλαδή το δεύτερο ΕΣΠΑ. Εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα, για το οποίο μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Και επειδή λοιπόν αναφέρθηκε και πριν ο κ. Κοτρώνης στο θέμα της απορρόφησης, έτσι, πρέπει να το δούμε λίγο. Όχι μόνο με τα νούμερα που αναφέρει, γιατί όταν λέμε για 42 εκατομμύρια δεν έχουμε απορροφήσει 42 εκατομμύρια. Έτσι. Θέλουμε να απορροφήσουμε 42 εκατομμύρια. Είναι άλλο το τι θέλουμε. Έχουμε εξασφαλίσει όμως τη χρηματοδότηση για 42 εκατομμύρια. Άλλο το τι κάναμε. Όμως υπάρχουν πράγματα τα οποία έπρεπε να τα έχουμε εξασφαλίσει και ήταν αυτονόητα. Δεν μπορεί το Μεσολόγγι, να τελειώσω μόνο με αυτό. Δεν μπορεί το Μεσολόγγι να έχει εντάξει το ΕΣΠΑ 5 σχολεία και εμείς να κλαίμε, να προσπαθούμε να καταφέρουμε να φτιάξουμε έστω ένα. Ωραία. Ως επιχείρημα το έχουμε ξανακούσει. Να έρθω στον κύριο Γαλάνη. Ο κ. Γαλάνης και ο κ. Δούρος είναι οι πιο ήσυχοι της παρείας έως ώρα. Για την ώρα. Για την ώρα. Ωραία. Έχουμε ακόμα μπροστά μας, η αλήθεια είναι χρόνο. Κύριε Γαλάνη, ο λόγος σε εσάς, τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να τοποθετηθείτε για κάποια πράγματα τα οποία υπόθηκαν λίγο πριν, που σχετίζονται με τον συνδυασμό. Το ερώτημα πάντως παραμένει ίδιο και για εσάς. Το στίχημα αυτών των εκλογών που βάζει η παράταξη. Θα απαντήσω πρώτα σε εσάς, κύριε Νικόλα, στην ερώτηση που κάνατε. Και αμέσως μετά θα δώσω και μια απάντηση στον κύριο Κοντρώνη, γιατί αναφέρθηκε στον κύριο Γούλα και στον κύριο Τεοσάνη. Όσον αφορά το στίχημα,
το τελευταίο τέταρτο αναφέρουμε και καλώς κάνουμε πολλά κακώς κείμενα. Πώς μπορούν να αλλάξουν αυτά? Για μας αυτά αλλάζουν πολύ πιο γρήγορα ανανεώνοντας το πολιτικό προσωπικό του Δήμου. Θα σας ξαναπάω πάλι στην αρχική μου τοποθέτηση που προσπαθούσα να θέσω ένα στίγμα που έχει ο συνδυασμός μας, όπου είναι, δεν θα το έλεγα καθαρά ηλικιακό, όσο συνδυαστικά ποιοτικά κριτήρια, παύλα ηλικιακά κριτήρια. Ανήκω και εγώ σε μια γενιά από τα 30 μέχρι τα 45, όπου η διαμονή στον τόπο μας είναι επιλογή και όχι υποχρέωση. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε κάνει τις σπουδές μας και άλλος κόσμος χωρίς να έχει σπουδάσει, έχει ζήσει αλλού, σε άλλες περιοχές, πολλοί έχουν ζήσει και στο εξωτερικό. Έχουμε επιλέξει να γυρίσουμε εδώ. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Όταν η επαγγελματική δραστηριότητα αυτής της γενιάς βρίσκεται στο φόρτε της, υπάρχει θα την έλεγα, τουλάχιστον στην ομάδα τη δική μας, έτσι, και στους υποψηφίους που επιλέγουμε, μία ανάγκη ανάληψης ευθύνης, όπου πιστεύω ότι οι ηλικίες αυτές αυτή την ανάγκη την νιώθουν σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ότι οι υπόλοιπες ηλικίες. Χωρίς να αποκλείω σίγουρα τις ηλικίες κάτω από 30 και πάνω από 45, έτσι προς Θεού. Συνδέοντας το αυτό με το συνδυασμό, ο κορμός του συνδυασμού μας, δηλαδή ίσως και το 70%, αποτελείται από υποψηφίους αυτών των ηλικιών. Υπάρχει ένα 10-15% κάτω από 30 και ίσως άλλο ένα 15% περίπου, χοντρικά σας τα λέω τώρα, πάνω από 45 ετών. Εκεί θα βρείτε εμπειρία, θα βρείτε υπομονή, θα βρείτε και άλλα ποιοτικά χαρακτηριστικά, όπως θα βρείτε καλές ποιότητες και στις ηλικίες κάτω των 30. Να πάμε στο κεφάλαιο ενδεχομένως, γιατί έχετε κάτι ανοιχτό σχετικά με αυτά που ακούστηκαν για την παράταξή σας. Αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι από αυτού. Θα ήθελα να σχολιάσω, ναι. Να δώσω μια απάντηση μάλλον στον κύριο Κοτρώνη. Αναφέρθηκε στον κύριο Γούλα ότι δοκιμάστηκε. Αλήθεια είναι αυτό, δεν είναι ψέμα. Αυτό είναι αλήθεια. Και όχι μια φορά. Όχι, απλά το έθεσε με τη μορφή μομφής, ας πούμε, γιατί αναφέρθηκε και σε άλλα πρόσωπα που δοκιμαστήκαν. Ο κύριος Γούλας πιστεύω ότι έκανε αρκετά πράγματα στον 1,5 χρόνο περίπου που ήταν αντιδήμαρχος τεχνικών υπηρεσιών και από ό,τι ξέρω πήρε την απόφαση να παραιτηθεί από τη θέση του γιατί δεν συμφωνούσε με μια σειρά αποφάσεων που λαμβάνονταν μάλλον στην ομάδα τη δημοτική. Έτσι. Εννοώ την ομάδα του κυρίου Μπουλέ. Παρόλο που υπήρχε μια χάραξη ενός σχεδίου, ο κύριος Γούλας έκανε συγκεκριμένες προτάσεις, είδε από ένα σημείο και μετά ότι δεν εισακούγονται οι προτάσεις του και πήρε αυτή την απόφαση να παραιτηθεί. Είχε δύο επεισόδια. Το πρώτο επεισόδιο ήταν η παρέτηση του από τη θέση του αντιδημάρχου για προσωπικούς λόγους. Η ανεξαρτητοποίησή του στη συνέχεια ήταν οι λόγοι που αναφέρετε εσείς τώρα. Και θέλω να αναθέσω μια ποιοτική διαφορά εδώ. Είναι άλλο κάποιος υποψήφιος. Ο κ. Γούλας είναι υποψήφιος δήμαρχος τώρα, έτσι, με τον συνδυασμό το δικό μας. Δεν είναι το ίδιο με το να είσαι δημοτικός σύμβουλος. Εκεί εντάσσεσαι σε μία ομάδα, είσαι υποχρεωμένος να συμφωνήσεις με την πλειοψηφία και είναι τελείως διαφορετική η πολιτική με το να πάρεις την απόφαση τη γενναία να είσαι υποψήφιος δήμαρχος. Εκεί πιστεύω η διαφορά είναι ποιοτική. Αισθανόσαστε υποχρεωμένος να συμφωνείτε με τη γραμμή της παράταξης από τη στιγμή που είστε υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος? Δεν έχετε δηλαδή την αυτονομία της προσωπικής σας βούλησης να επιλέξετε στη διάρκεια αυτής της θητείας, αν εσκληρείτε, να έχετε και τη δική σας γραμμή, ακόμα και αν διαφωνείτε με αυτή τη παράταξη? Αναφέρεστε στον κύριο Γούλα προφανώς. Σε εσάς, την παράταξή σας, ναι. Ή δεν αποτελεί κανόνα αυτό που αναφέρατε και το προσάπτεται στον τρόπο λειτουργίας μόνο της Δημοτικής Αρχής? Όχι. Δεν αναφερόμουν στην πολιτική του κυρίου Μπουλέ. Αναφέρθηκε καθαρά στην απόφαση και στην πορεία του κυρίου Γούλα. Να σας πω ειλικρινά ότι όσο καιρό βρισκόμαστε με την ομάδα μας, έτσι, και κάνουμε διάφορες συζητήσεις για διάφορα θέματα, με έχει εκπλήξει η δημοκρατική αντίληψη του κυρίου Γούλα. Μάλιστα. Όσον αφορά και τον κύριο Ντεοσάνη. Ναι. Απορώ ειλικρινά
πώς ακόμα διαρκεί αυτή η μομφή, γιατί περί μομφής επρόκειτο, έτσι, για τον κύριο Ντεοσάνη. Και θα πω το εξής, γιατί υπήρξε και μια μομφή αρχικά, όχι από τον κύριο Κοτρώνη, χρονικά το θέτω, όταν πήρε την απόφαση ο κύριος Ντεοσάνης να είναι υποψήφιος με το συνδυασμό. Ο κύριος Ντεοσάνης υπήρξε δήμαρχος, έχει τεράστια εμπειρία και πιστεύω ότι τον τιμά προσωπικά η απόφασή του να είναι υποψήφιος σύμβουλος και να κυνηγήσει το σταυρό προτίμησης, έτσι, όπως τιμάει και το συνδυασμό η επιλογή αυτή του κ. Ντεοσάνη, να προσφέρει την εμπειρία του και όλες τις δυνατότητες του στο κοινό συμφέρον. Επομένως, πιστεύω ότι αυτή η ερμηνεία που δίνω τώρα είναι και η μόνη λογική και δεν υπάρχει καμία άλλη ερμηνεία πιο λογική από αυτή. Μάλιστα. Κύριε Καρανικόλα, αν μου επιτρέπετε, θα. Μια μικρή τοποθέτηση πλέον. Βασικά μια ερώτηση θέλω να κάνω στον κύριο Κοτρώνη. Όχι τώρα. Όσον αφορά αυτό που υπόθηκε, κύριε Καρανικόλα. Αν μου επιτρέπετε, είναι μία λέξη. Θα σας δώσω το δικαίωμα να κάνετε την ερώτηση που θέλετε. Επειδή αφορά το θέμα του κυρίου Βούλα, γι' αυτό είναι σχετικό με αυτό που. Να κάνω μια παρένθεση πολύ μικρή, γιατί πιστεύω ότι μίλησα λιγότερο. Πολύ μικρή. Ναι. Αναφέρθηκε ο κύριος Κοτρώνης ότι ο κύριος Βούλας έκανε κάποιες προτάσεις ότι όλα γίνονται εύκολα και υπάρχουν χρήματα κτλ. Αν η παράταξη του κυρίου Κοτρώνη βρήκε το χρέος ήταν 12, τώρα μας είπε ότι σχεδόν έχει μηδενιστεί ή έχει ελαχιστοποιηθεί. Αν σε 3,5 χρόνια βρεθήκαν γύρω στα 10 εκατομμύρια, το 1 τρίτο από αυτά τα χρήματα φτάνει για να φτιάξει το ξενία ο Δήμος με δικά του έξοδα. Μάλιστα. Ο λόγος στον κύριο δεν θα έχει μειώσει το χρέος. Δούρο, πριν μου δώσετε το στίγμα. Ας θεωρήσουμε ότι το μειώσατε εσείς. Ωραία. Πριν μου δώσετε το στίγμα της πολιτικής τοποθέτησης της λαϊκής συσπήρωσης, επειδή ξέρω ότι έχετε μια πολιτική διάσταση με τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζετε και τις αυτοδιοικητικές εκλογές, και επειδή ακούτε συναδέλφους υποψηφίους, δεν θέλω να κρίνετε πρόσωπα, θέλω να μου κρίνετε τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η πολιτική συζήτηση. Και επειδή καθώς είστε τόση ώρα ήσυχος και παρακολουθείτε όλη αυτή την κουβέντα που έγινε. Αυτό να κάνω. Ναι. Ο Δήμος της Ναυπακτίας εδώ, όπως και κάθε Δήμος της χώρας, δεν διαφέρει από το σύνολο της χώρας. Δηλαδή, τα προβλήματα που έχει στο σύνολό της η χώρα είναι κάπως σε πιο μικρή κλίμακα σε ένα Δήμο. Και τα οποία δεν πηγάζουν ούτε από το πόσα λεφτά εξοικονόμησε ο ένας και πόσα ο άλλος, γενικά με νούμερα. Τα νούμερα μαγειρεύονται μέσα σε μια μέρα. Τα προβλήματα ξεκινάνε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί είναι το βασικό που πρέπει αυτό είναι το βασικό που πρέπει να καταλάβει ο καθένας σε αυτές τις εκλογές. Δηλαδή, αναφορικά με τα 42 εκατομμύρια που ακούστηκαν ότι κέρδισε ο Δήμος 42 εκατομμύρια με τα 200.000 που έκανε, ξέρω εγώ πώς τα έκανε. Από αυτά τα 42 εκατομμύρια, ούτε ένα ευρώ δεν θα πάει για την αγροτική ανάπτυξη του Δήμου. Ούτε ένα ευρώ δεν θα πάει για την κτηνοτροφία. Ούτε ένα ευρώ δεν θα πάει για την αλληλεία. Και όσα πάνε στους εργάτες που θα δουλέψουν στα έργα που θα δοθούν στις 42 εκατομμύρια, θα πάνε με 18 ευρώ μεροκάματο. Κακώς τα απορροφήσαμε αυτά τα χρήματα όμως. Δηλαδή είναι πηγή χρηματοδότησης. Δηλαδή, αν πούμε ότι μας τα δίνουν με τον τρόπο που μας τα δίνουν, κακώς εμείς τα παίρνουμε. Κακώς δεν τα απορροφήσαμε. Όμως, δεν μπορεί να μιλάμε ότι κάνουμε. Όποιος λέει ότι κάνει διαχείριση σήμερα, το 2014, για μένα ψεύδεται απέναντι στο μεγαλύτερο ποσοστό του κόσμου. Δηλαδή, από όλα τα χρήματα του ΕΣΠΑ, κανένα δεν έχει πάει στην τσέπη μου, στην τσέπη σου, στην τσέπη κανενός. Όλα έχουν πάει μέσω από τα προγράμματα πάλι στις μεγάλες επιχειρήσεις. Εκεί έχουν πάει. Και είναι φανερό. Κανένας Δήμος δεν μπορεί να διαχειριστεί τα 42 εκατομμύρια αυτά και τα όποια εκατομμύρια όπως θέλει. Μάλιστα. Γιατί αυτά που ανέφερα προηγουμένως, να πάνε στην κτηνοτροφία, στην αλληλεία κλπ., στα σχολεία, στην παιδεία, οπουδήποτε, που αυτά είναι τα βασικά κριτήρια που κοιτάει το Κομμουνιστικό Κόμμα, δεν είναι επιλέξιμη δαπάνη από την Ευρωπαϊκή Ένωση όλα αυτά. Τα πεζοδρόμια δεν τρώγονται. Να υποθέσω ότι η απάντησή σας αυτή απαντά εμέσως ή και άμεσα ακόμα στο ερώτημα ποιες είναι οι προτεραιότητες της λαϊκής συσπήρωσης
αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές, ποια είναι τα ζητήματα που βάζει ως πρωτεύοντα, την γεωργία, την αλληλεία, την κτηνοτροφία της περιοχής? Προφανώς αυτά βάζουμε σαν πρωτεύοντα. Το πώς θα αναπτυχθούν τομείς οι οποίοι θα βοηθήσουν στο Δήμο και στους δημότες να έχουν μια καλύτερη διαβίωση. Μάλιστα. Λοιπόν, είστε ο πιο λακωνικός και πιο σύντομος από όλους. Οι υπόλοιποι βέβαια κάναν πιο ζωντανή την κουβέντα και είναι και πιο τηλεοπτικό αυτό, δεν ξέρω αν επιτρέπετε να το πω ή όχι στον αέρα. Ένα ερώτημα, μια σύντομη απάντηση όμως από όλους σας για να πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα. Ξέρατε πριν έρθετε εδώ όλοι τις ενότητες, τις θεματικές απόψεις? Σας είχα πει ότι υπάρχει μια ενότητα που λέει τι κρατάμε και τι αλλάζουμε στον Δήμο Ναυπακτίας όπως λειτουργεί σήμερα. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Τσερπέλη. Είπατε λίγο πριν ότι τα αλλάζουμε όλα. Δεν κρατάμε τίποτα, δηλαδή ο Δήμος Ναυπακτίας σήμερα δεν μπορεί να μην έχει καλά στοιχεία τα οποία τα παίρνετε ως εργαλεία αν εκλεγείτε αύριο και τα βγάζετε προς τα μπροστά, τα διαιωνίζετε, τα βελτιώνετε ενδεχομένως. Αλλά τα αλλάζουμε όλα. Αλλάζουμε μαζί και μπορούμε μαζί. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας και αλλάζουμε ό,τι αποφασίσουμε μαζί. Σας είπα για το Live Δήμο. Αυτό. Προτάσεις. Οι προτάσεις θα προέρθουν από αυτόν που πρέπει. Από το Δημότη. Κύριε Καραγικόλα, εγώ δεν πιστεύω στις αυθεντίες. Ναι, αλλά θα κρυθείτε. Τα ζητήματα που έβαλε η παράταξη του κυρίου Μπουλέ, ότι μόνο αυτή εκπροσωπεί την κοινωνία και στον πρόσφατο λόγο του, εγώ τα θεωρώ ατοπήματα. Έτσι. Είναι ατοπήματα. Η κοινωνία πρέπει να εκπροσωπηθεί, ο Δημότης πρέπει να εκπροσωπηθεί μόνος του. Ούτε εγώ αισθάνομαι, και αν αύριο εκλεγώ και πρώτος ή 14ος ή ποτέ. Έτσι, δεν θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι το θέσφατο. Βέβαια, όσον αφορά το ερώτημα, παραμένει συγκεκριμένο. Γιατί σας το λέω και το επαναφέρω. Θα κριθείτε και θα σας επιλέξει ή όχι ο κόσμος με βάση αυτά που θα του προτείνετε επί συγκεκριμένων θεμάτων. Αυτό που προτείνουμε, κύριε Καραγικόλα, με συγχωρείτε. Είναι σαφές και νομίζω δεν είναι σαφές. Με την πρόταση που λέει. Επιλέξτε μας για να αποφασίσουμε. Κύριε Καραγικόλα, εγώ δεν ήθελα να παίξω με παλιούς όρους. Ούτε είμαι παλιός πολιτικός, είμαι καινούριος. Αν είναι κάτι να καταθέσω στον κόσμο, είναι προσωπική μου άποψη, τίποτα άλλο. Και όχι μόνο, και είναι ένα στοίχημα και απέναντι και στον επικεφαλής μου και στην παραταξή μου. Ναι. Και στον κόσμο που με ακούει. Αυτό. Και θεωρώ ότι εφόσον έχω την υπογραφή του σε ένα κείμενο, το δεσμεύω και με δεσμεύει. Ή θα πάμε μαζί ή θα βρεθούμε και χώρια ίσως. Εγώ δεν το φοβάμαι αυτό, κύριε Καραγικόλα. Έτσι, πρέπει να πάμε κάπου σύνθετα και όχι, ούτε πιστεύω γιατί ήμουν για συζήτηση για το ξενία. Σε αυτό πλέον έχει καταντήσει γελίο, έτσι. Αυτό. Το ότι λέω εγώ αυτό, ο κύριος Φράγκος λέει το άλλο, ο κύριος Κοντρώνης το άλλο. Και πώς στη σιγαριά, δηλαδή θα έχουμε μεταξύ τριών ανθρώπων και θα επιλέξουμε τη μία των τριών σοφών. Έχετε καταλήξει μια κοινωνία η οποία συζητάει πολιτικά. Καλό είναι να υπάρχει αντιπαράθεση προτάσεων, απόψεων. Δεν είναι κακό, δηλαδή αυτή είναι η ουσία. Όχι η δικιά μας όμως. Του πολίτη, του δημότη. Αυτός με έφερε εδώ, αυτός θα με φέρει αύριο, αυτός πρέπει να αποφασίσει. Αυτό είναι το διαφορετικό που πρεσβεύω εγώ. Και νομίζω και η παραταξή μου. Και μακάρι να το πετύχω, γιατί είναι δύσκολο. Δεν το θεωρώ εύκολο. Ωραία. Κύριε Φράγκο, σύντομα, θα ήθελα να μου δώσετε κι εσείς όμως την απάντηση τη δική σας για το ότι δώσετε ένα στίγμα νοοτροπίας και κριτικής στη Δημοτική Αρχή. Να τις πιστώσετε στην περίπτωση που έχετε βρει βέβαια κάτι από την λειτουργία των 3,5 χρόνων στο Δήμο Ναυπακτίας. Κοιτάξτε, η ενωτική πρωτοβουλία έχει. Θέλω να κάνω πιο ρεαλιστικό το πάνελ και την προσέγγιση σας με αυτό το ερώτημα. Ότι δεν τα βλέπετε όλα μαύρα ή ότι δεν τα βλέπετε όλα άσπρα. Να καταλάβει ο κόσμος ότι πατάμε στα πόδια μας δηλαδή και είμαστε ρεαλιστές. Εμείς θέλουμε να φτιάξουμε και δεν θέλουμε να γκρεμίσουμε. Δηλαδή την επόμενη μέρα δεν πρόκειται να μπούμε σε μια λογική η δική μας, η δική τους. Δεν πρόκειται ας πούμε, να αλλάξουμε το προσωπικό ή να πάμε στο έμψυχο δυναμικό του Δήμου, το οποίο είναι και ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Το προσωπικό συγκεκριμένο. Όχι. Κοιτάξτε, υπάρχει κάποια πολιτική, γίνεται συχνά αυτό στους Δήμους, κάποιοι μεταθέτουν, αλλάζουν θέσεις κτλ. Εμείς δεν μπαίνουμε σε αυτή τη λογική. Εμείς την επόμενη μέρα θα μιλήσουμε με τους φορείς, θα μιλήσουμε με τους υπαλλήλους, θα τους αξιολογήσουμε. Δεν σκοπεύουμε να κάνουμε αλλαγές από την επόμενη κιόλας μέρα. Εκεί αυτό όμως το ζήτημα το οποίο φροντίζουμε να λύσουμε, επειδή έχουμε ως σημαία μας την νομιμότητα και την ηθική, πρώτον θα σταματήσουμε αυτό το παιχνίδι των αναθέσεων. Εμείς θα μπούμε σε μια λογική δημοκράτησης, εκτός βέβαια από τις έκτακτες περιπτώσεις. Δεύτερον, εγώ θεωρώ ότι η διαβούλευση είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και κυρίως στην πόλη μας θα πρέπει να υπάρχει μια σημαντική επαφή με τους φορείς. Με τους φορείς, με τους συλλόγους, με τους επαγγελματίες, κάτι το οποίο μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει σε επαρκή βαθμό και γι' αυτό και για ήτονος σημασίας θέματα έτσι, έχουν απασχοληθεί όλες οι
παρατάξεις ούκο λίγο. Να αναφερθώ πολύ επιγραμματικά στο θέμα για την κυκλοφορική σύνδεση, ή να αναφερθώ στο θέμα της ψανής, για το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί με τα loops. Θέματα τα οποία έπρεπε να έχουν λυθεί στο φτερό και όμως απασχόλησαν για πάρα πολύ την Δημοτική Αρχή. Ωραία. Κύριε Γαλάνη, ο λόγος σε εσάς. Κρατάτε στοιχεία αυτού του Δήμου Ναυπακτίας στα πρώτα 3,5 χρόνια λειτουργίας του? Θα συμφωνήσω εν μέρει με τον κύριο Φράγκο. Κρατάμε σίγουρα το ανθρώπινο δυναμικό, στο οποίο πρέπει οπωσδήποτε να επενδύσουμε σε αυτό. Δεν αισθάνομαι καθόλου όμορφα το τελευταίο χρονικό διάστημα που ακούγονται διάφορα και δημιουργούνται διάφορες εικόνες ότι υπάρχουν αρεστοί και μη αρεστοί υπάλληλοι. Είναι σκιές που δεν μου αρέσει καθόλου να υπάρχουν στο Δήμο στον οποίο ζω. Πρέπει να εμπνεύσεις το προσωπικό του Δήμου, πρέπει να του δώσεις να καταλάβει ότι δουλεύουν όλοι μαζί για το κοινό συμφέρον, το οποίο συμφέρον είναι και των πολιτών και των υπαλλήλων, οι οποίοι είναι και αυτοί πολίτες, έτσι. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο και υπάρχει χρόνια αυτό το πράγμα που ακούγεται στο Δήμο. Όχι τα τελευταία 3. Από τα στοιχεία όμως που θα κρατούσατε από την Δημοτική Αρχή, αυτά που έχει δομήσει ως στοιχεία του Δήμου, μπορείτε να βρείτε κάποια? Εννοείται όσον αφορά τη διοίκηση. Τη διοίκηση, κάποια από τα έργα τα οποία έχει δρομολογήσει, κάποια από τα έργα τα οποία σχεδιάζει και μπορεί να συμφωνείτε μαζί του και να λέτε ότι εδώ ναι, να επενδύσουμε πάνω σε αυτόν τον άξονα που έχει χαραχθεί, έχει ενδιαφέρον. Σίγουρα πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις μελέτες τις υφιστάμενες μελέτες για την κυκλοφορία, για το κυκλοφοριακό πρόβλημα. Έχουν γίνει μελέτες, ο κόσμος έχει αρχίσει και τις βλέπει με καλό μάτι, κάποιες τουλάχιστον από αυτές. Συγγνώμη για διακοπή. Έχετε να δεις προσωπικά, δεν αναφέρομαι στο σύνολο. Έχω δει τις τελευταίες 3 που είχαν... Εσύ είστε ικανοποιημένοι με την κατεύθυνση? Όχι ιδιαίτερα. Όχι ιδιαίτερα. Γιατί... Αυτό βέβαια δεν μπορεί να αποτελεί όμως, και συγγνώμη που διακόπτω κύριε Τσερπέλη, από την άλλη πλευρά παίρνουμε μια μελέτη, δεν μας αρέσουν κάποια στοιχεία αυτής, πάμε σε άλλη μελέτη. Όχι, διορθώνουμε τη μελέτη η οποία υπάρχει, στην περίπτωση βέβαια που μπορεί να υπάρξουν διορθώσεις. Διότι διαφορετικά όλες οι τελευταίες θητείες, όπως ξέρετε, παραγγέλνουμε και από ορισμένες συγκεκριμένες μελέτες για να έρθουν να αντικαταστήσουν τις προηγούμενες. Το λάθος είναι η φιλοσοφία, γιατί κάποιος, εκείνος που τις παραγγέλνει, δίνει και τη φιλοσοφία που θέλει να πάει. Και ας μην μας το λένε. Εκεί διαφωνώ καθέτος. Υπάρχουν κάποια καλά στοιχεία και υπάρχουν και κάποια στοιχεία που τείνουν να γίνουν προβληματικά. Είναι λίγο αποσπασματική η δόμησή της. Συμφωνούμε σε αυτό. Σε τι αναφέρεστε? Αν πάμε σε αυτό τώρα. Όχι, πέστε ένα παράδειγμα. Σε τι δεν σας άρεσε από το... Υπάρχουν πολλές απόψεις. Από τη μελέτη θα ξαναπώ πάλι. Έχω ζητήσει ως μηχανικός η μελέτη για μένα είναι τεχνιέντος από την Δημοτική Αρχή σπασμένη στα 3 κομμάτια. Θέλω να μου απαντήσει ο μελετητής πόσες θέσεις πάρκινγκ βρήκε στην πόλη, πόσες καταργεί και με τι τις αντικαθιστά. Τελεία. Ωραία. Στο κομμάτι που κατασκευάζετε τώρα, που εξελίσσεται στην περιοχή του Ξενία, βρήκε λιγότερες θέσεις πάρκινγκ και τις αύξησε. Τις νόμιμες αναφερόμαστε. Ωραία, οπότε δεν λέμε ψέματα, η μελέτη είναι συγκεκριμένη. Κύριε Κοντρώνη, μειώνονται οι θέσεις πάρκινγκ. Όχι, δεν μειώνονται. Οι νόμιμες θέσεις πάρκινγκ. Τι εννοείται νόμιμες? Ή το γνωρίζετε. Οι επαγγελματίες του χώρου, και πρέπει, σας λέω, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, σου λέει ότι όταν μειώνεις το κατάστρωμα του δρόμου, δεν μπορώ να διπλοπαρκάρω και να τριπλοπαρκάρω. Ξέρετε ότι σε εκείνη την περιοχή γίνεται χαμός. Όπως και σε όλο αυτό το σημείο που γίνεται τώρα η συγκεκριμένη επέμβαση, στην ουσία, ειδικά στους καλοκαιρινούς μήνες, επικρατεί ένα χάος. Το ότι αυτό το δομεί συγκεκριμένα, όπως σε κάθε ευρωπαϊκή χώρα, γιατί όταν βρισκόμαστε στο εξωτερικό, όλοι τα θεωρούμε όλα πολύ όμορφα και πολύ λογικά. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες θέσεις πάρκινγκ, αριθμημένες, συγκεκριμένες, και εκεί τελειώνει το ζήτημα. Δεν πάμε να διπλοπαρκάρουμε και να το ανεβάσουμε και στο πεζοδρόμιο. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι αυτό που σχηματίζεται ήδη, που τρέχει ήδη, που ξεκίνησε επί θητείας μας και ολοκληρώνεται στην ουσία, είναι αυτό. Να δομήσουμε το αστικό περιβάλλον σωστά. Τώρα, εάν σας λέω μας βόλευε η προηγούμενη κατάσταση, δεν είναι λόγος να συνεχίσουμε να την ανεχόμαστε. Εγώ θεωρώ ότι υποτιμάμε τους ακροατές μας. Διότι δεν μπορεί να μιλάμε τώρα για. Εμείς, όταν μιλάμε για μείωση των θέσεων, δεν εννοούμε το διπλοπαρκάρισμα. Αυτό είναι αυτονόητο. Εννοούμε τις υφιστάμενες θέσεις. Και προσέξτε να δείτε.
Επειδή φέρετε το παράδειγμα του εξωτερικού και έχει τύχει να ζήσω αρκετά χρόνια στο εξωτερικό. Οι ίδιες είναι οι υποδομές του εξωτερικού με τις δικές μας. Πείτε μου, ποιοι είναι οι χώροι στάθμευσης αυτή τη στιγμή, οι οποίοι είναι διαθέσιμοι στην Αύπακτο, ούτως ώστε να καλύψουν τις ανάγκες. Ποια είναι η αστυνόμευση που υπάρχει στο θέμα της στάθμευσης αυτή τη στιγμή. Αν μου επιτρέπετε πάντως, για να κλείσουμε λίγο το θέμα, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον να μας πάρει πάρα πολύ χρόνο. Μπορεί να σας καλύψω, πιστέψτε με. Επειδή έχω συνομιλήσει με τους 3 υποψηφίους δημάρχους, νομίζω ότι στην προσέγγιση των κυκλοφοριακών η απάντηση που έδωσε ο κύριος Γούλας ως αφετηρία απάντησης ήταν η πιο λογική από όλες. Όλα τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν σε όποιες μελέτες πήγαμε να εφαρμόσουμε, δημιουργήθηκαν επειδή ακριβώς δεν είχαμε εξασφαλίσει θέσεις στάθμευσης για αυτά που χάνονται. Αν είχαμε κάνει ταυτόχρονα αυτές τις δύο δικασίες ή πριν τις θέσεις στάθμευσης, τότε όλα θα ήταν καλύτερα. Γιατί υπήρχε η ανάγκη για κυκλοφοριακές μελέτες, να μου το πει κάποιος. Οποιοςδήποτε από τους δημάρχους που συζητήσατε. Απλώς τις κάνανε. Την ανάγκη να μου πει κάποιος. Αν κυκλοφορείτε στην Αύπακτο, κύριε Τσερεπέλη, τις καλύπτει. Το τριήμερο της Αγίας Παρασκευής, η αλήθεια είναι ότι και των άλλων ημερών. Το κυκλοφοριακό πρόβλημα της Αύπακτου και το κυκλοφοριακό. Λύθηκε με την ελεγχόμενη στάθμευση στην κοινωνική αστυνομία. Όταν λέμε κυκλοφοριακές μελέτες. Όταν μιλάμε για κυκλοφοριακές μελέτες και για παρεμβάσεις σε μια πόλη, δεν μιλάμε μόνο το πόσο γρήγορα ή αργά κινούνται τα αυτοκίνητα μες στην πόλη. Μιλάμε και ο τρόπος με τον οποίο μετακινείται ο κόσμος μες στην πόλη και όλα αυτά. Αυτά είναι ένα σύνολο πραγμάτων και η υπάρχουσα κατάσταση στην Αύπακτο δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Οπότε μάλλον πρέπει να αλλάξει. Να σας πω ένα παράδειγμα. Επειδή λέτε για τις θέσεις στάθμευσης και εστιάζετε σε αυτό, γιατί δεν έχει λογική. Και επειδή έχετε και το αντικείμενο, σαν σπουδή, έχετε σπουδάσει το συγκεκριμένο αντικείμενο, αλλά και νομίζω ότι είσαι ένας σύγχρονος άνθρωπος, θα πρέπει να αντιλαμβάνεστε κάποια πράγματα. Παλιότερα, όλοι το ζήσαμε, περισσότεροι, όχι οι νεότεροι από εμάς, την αλλαγή που έγινε από το λιμάνι μέχρι την Αγία Παρασκευή. Όταν δημιουργήθηκαν στην ουσία πεζοδρόμια εκεί που δεν υπήρχε τίποτα. Δηλαδή είχαμε θέσεις πάρκινγκ δεξιά του δρόμου, αν θυμάμαι καλά, έχει περάσει και χρόνια. Λοιπόν, από το Άρωμα μέχρι την Αγία Παρασκευή μπορούσαμε να παρκάρουμε. Όταν κατασκευαζόταν αυτό το πεζοδρόμιο, ήταν λίγο τρομακτικό και υποθέταμε όλοι, έτσι κουβεντιάζαμε σαν νεολαίοι τότε, ότι θα αδειάσει το λιμάνι. Δεν θα υπάρχουν χώροι να σταματήσουμε, οπότε δεν θα πηγαίνει κανένα στο λιμάνι γιατί θα πρέπει να περπατήσει πολύ. Όλοι αντιλαμβανόμαστε για ποιο λόγο έπρεπε να γίνει αυτό και κανένας δεν φαντάζεται ότι θα μπορούσαμε να γυρίσουμε πίσω για να καλύψουμε βέβαια τον κύριο Τσερπέλη και να μπορούμε να παρκάρουμε σε όλο αυτό το δρόμο και να μην έχουμε πεζοδρόμιο. Είναι τραγικό. Γιατί διαστρέβλω τις απόψεις μου, δεν είπα κάτι τέτοιο. Μπορείτε να ανατρέξετε στο τι είχα πει τότε και θα βρείτε ότι ήμουν σύμφωνος όπως είμαι σύμφωνος και με το κλείσιμο των παραλίων. Κύριε Γαλάνη, να κλείσω. Εγώ με συγχωρείτε, όχι. Κύριε Γαλάνη, επιτρέψτε. Γιατί τέθηκε και θέμα προσωπικό. Μην εκμεταλλευόσαστε το ότι είναι ήσυχοι οι συνομιλητές. Όχι, δεν θα είμαι ήσυχος εγώ. Επιτρέψτε να είμαι ήσυχος εγώ. Αυτό λέω. Έτσι, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα. Ένα τεράστιο ζήτημα. Διότι όχι μόνο δεν είναι ότι βαφτίζουμε κυκλοφοριακό κάτι και αλλάζουμε τη ζωή όλων. Έτσι. Θυμηθείτε τα πρόσφατα στο λιμάνι. Δηλαδή κατάφερε ένας δήμαρχος, κατάφερε να στρέψει ένα μέρος της κοινωνίας μαζί του, να υπάρχει κατάγγιση του Δημοτικού Συμβουλίου. Εμείς το καταφέραμε αυτό. Ή οποιαδήποτε αντιπολίτευση. Το κατάφερε ο Δήμαρχος απέναντι στην κοινωνία. Είναι κατόρθωμα αυτό. Για την παραγγελία του ψανίζεται. Βεβαίως. Κύριε Γαλάνη, να κλείσετε την τοποθέτησή σας. Είχαμε μείνει στο τι θέλουμε να αλλάξουμε στο Δήμο. Το ερώτημα πάντως ήτανε και τι κρατάτε από την Δημοτική Αρχή. Το τι κρατάμε το συζητήσαμε, το ανθρώπινο δυναμικό κτλ. Κάτι που δεν αναφέρθηκε καθόλου, δεν το άκουσα εδώ, είναι ότι εμένα επίσης με προβληματίζει τα τελευταία χρόνια. Θέλω ένα Δήμο που να έχει μια ευρωπαϊκή αναφορά, δηλαδή να κοιτάζει προς την Ευρώπη. Πάντοτε οι συγκρίσεις με την Αυπακτία και την πόλη της Αυπάκτου γίνονται με τους όμορους δήμους. Δηλαδή συζητάμε τι έκανε το Θέρμο, τι έκανε το Μεσολόγγι, τι έκανε η Δωρίδα, τι έκανε η Δωρίδα, τι έγινε στο Λιδωρίκι. Θα μπορούσαμε να συγκρίνουμε το Δήμο μας, θα θέλαμε τουλάχιστον εμείς να συγκρίνουμε το Δήμο μας με αντίστοιχες πόλεις ευρωπαϊκές, ίδιας δυναμικότητας, ίδιου πληθυσμού, παρόμοιου, και που βρίσκονται σε παρόμοια, έχουν παρόμοιο φυσικό κάλος, δηλαδή βρίσκονται σε ορεινούς όγκους κοντά σε λίμνες. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τόσα χρόνια δεν έχει γίνει μια συνεργασία στενή, όχι με έναν Δήμο, με δύο, με τρεις Δήμους. Με ένα Δήμο της Γερμανίας, με ένα Δήμο της Αυστρίας, με ένα Δήμο της Ιταλίας. Και να δούμε στους Δήμους αυτούς πώς λύνουν τα προβλήματα, πώς σκέφτονται οι πολίτες και πώς προσπαθούν η Δημοτική Αρχή, πώς προσπαθεί η Δημοτική Αρχή να λύσει τα προβλήματα των πολιτών, δηλαδή και η συνεργασία μεταξύ τους. Είμαι σίγουρος
ότι θα παίρναμε ιδέες και θα μας λυνόντουσαν προβλήματα που ταλανίζουν το Δήμο χρόνια. Στο κυκλοφοριακό, πώς βλέπουν τον ποδηλάτη, πώς αλλάζουν την νοοτροπία του πολίτη για το ποδήλατο, πώς γίνονται οι ποδηλατόδρομοι, πώς. Πολλά πράγματα. Μάλιστα. Πώς επιδιώκουν τις πεζοδρομήσεις. Ωραία. Γιατί είναι δεν θέματα μιλάμε γενικής για γραμματείας. Γιατί να πάμε. Αυθεντικά, εμείς, εσείς, εγώ, όλα αυτά μπορούμε να τα προτείνουμε και οι λύσεις υπάρχουν. Συμφωνώ, κύριε Σεμπέλη. Δεν μιλάω για Σεμπέλη, κόμμα. μισό λεπτό. Ζήτησα η απάντηση σε αυτό το ερώτημα να είναι σύντομη για να πάμε και στο διάλειμμά μας, γιατί είμαστε ήδη μια μισή ώρα στον αέρα. Ναι. Λοιπόν, ο κύριος Δούρος από την πρώτη τοποθέτηση καταλαβαίνει κάλλιστα κανείς και από την φιλοσοφία της παράταξης ότι χρειάζεται μια αλλαγή στη θέμελα όλων όσων λειτουργούν στον Δήμο Ναυπακτίας. Στοιχεία όμως τα οποία ενδεχομένως να βλέπετε και με καλό μάτι, τα οποία εξελίσσονται δεν υπάρχουν. Στοιχεία να βλέπουμε με καλό μάτι. Καταρχήν δεν υπάρχουν στοιχεία προοπτικής και ανάπτυξης. Δεν άκουσα μάλλον από κανέναν από τους προηγούμενους συνομιλητές μου, γιατί όλοι μέσα στις άκρες δεν διαφέρουν πολύ τοποθετήσεις τους. Θέλουν να συγκρίνουν το Δήμο με έναν ευρωπαϊκό Δήμο, να βάλουν θέσεις στάθμευσης και διάφορα τέτοια. Ότι ο κόσμος πεινάει, δεν έχει να βάλει βενζίνη στο αυτοκίνητο, δεν αναφέρθηκε κανένας. Ότι δεν έχει να πάει ο κόσμος στα παιδιά στο παιδικό σταθμό, δεν αναφέρθηκε κανένας. Αν ο Δήμος θα δώσει λεφτά για τροφία στους παιδικούς σταθμούς, δεν αναφέρθηκε κανένας. Τελικά, ποια προβλήματα είναι πιο σημαντικά για το Δήμο? Αν θα έχουμε θέσεις στάθμευσης, ή αν θα έχουν πετρέλαιο τα σχολεία να ζητάθουν τα παιδιά, ή αν θα έχουν να φάνε στο διάλειμμα κάτι που λιποθυμά το ένα μετά το άλλο. Δηλαδή, πρέπει να γίνει μια αλλαγή σε άλλη κατεύθυνση, την οποία καμία από τις παρατάξεις που είναι εδώ δεν ακολουθεί. Να ρωτήσω κάτι. Ρεαλιστικά προσεγγίζονται τα δεδομένα, έτσι όπως υπάρχουν και όπως γίνονται οι εκλογές. Και ρεαλιστικά κι εσείς προσεγγίζονται στη δική σας δυναμική. Είναι μια φωνή διαμαρτυρίας η λαϊκή συσπήρωση, είναι μια πρόταση εξουσίας? Η λαϊκή συσπήρωση είναι περισσότερο, κατά την εκτίμησή μου, νομίζω και των περισσότερων, με τα δεδομένα τα σημερινά πάντα, έτσι, κρίνοντας, μια φωνή διαμαρτυρίας. Ο κόσμος όλοι θέλει και μια πρόταση, αυτό να το δει ενδεχομένως, να μετεξελίσσεται και σε μια πρόταση εξουσίας. Δεν είναι μια φωνή διαμαρτυρίας η λαϊκή συσπήρωση. Ο κόσμος που συμμετέχει. Δεδομένων των συνθηκών και της δυναμικής που αναπτύσσει κάθε παράταξη. Αυτό λέω. Μετρώντας αριθμούς, έτσι. Εκλογές έχουμε. Ναι. Δεν είναι, όχι. Ο κόσμος που συμμετέχει στη λαϊκή συσπήρωση δεν σημαίνει ότι συμφωνεί 100% με το Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά συμφωνεί σε μια βασική κατεύθυνση. Ότι η ανάπτυξη που θα έχει ένας Δήμος δεν θα είναι η ανάπτυξη που συζητιέται τώρα για τον τουρισμό κλπ. Που δεν γίνεται τουρισμός αν δεν υπάρχει χρήμα στην τσέπη, αν δεν έχει κόσμος να φάει. Η ανάπτυξη στο Δήμο θα πρέπει να είναι με γνώμονα τους δημότες και όχι το κέρδος των επιχειρηματιών. Μάλιστα. Κύριε Κοτρώνη, κλείνω με εσάς τον κύκλο αυτής της ερώτησης, αυτής της ενότητας. Στην πρώτη σας τοποθέτηση για το στοίχημα δώσατε και τους βασικότερους άξονες που πορεύτηκε η Δημοτική Αρχή αυτή τη θητεία. Οπότε νομίζω ότι αυτά τα χαρακτηριστικά που είπατε εκεί είναι και αυτά που κρατάτε και εξελίσσετε στην περίπτωση που εκλεγείτε. Ζήτησα από τους άλλους να σας κρίνουν σε θετικά στοιχεία. Θέλω να κάνετε μια αυτοκριτική τώρα εσείς και να μου πείτε 2-3 λάθη που έκανε η Δημοτική Αρχή στη διάρκεια αυτών των 3 χρόνων. Γιατί φαντάζομαι να κάνω το ερώτημα τι κρατάτε ίδιο. Είναι αυτά που μας είπατε στην αρχή, για να μην έχουμε επανάληψη δηλαδή της ίδιας τοποθέτησης. Γι' αυτό βάζω αυτή τη διάσταση. Το τι κάναμε λάθος, εννοείται, τι δεν λειτουργήσε σωστά. Ενδεχομένως λάθος αποφάσεις. Και το λέω αυτό που είπα και στους συνομιλητές, για να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν τα βλέπουμε όλα άσπρα η μεν, μαύρα η δε, ότι τουλάχιστον προσεγγίζουμε τα πράγματα και έχουμε μια κρίση ρεαλιστική. Πρώτα να αναφερθώ στον Καλλικράτη, έτσι όπως τον βίωσα και εγώ και έτσι όπως τον είδαμε. Ήταν, θεωρώ, ένα θετικό βήμα για την αυτοδιοίκηση. Φανταστείτε τώρα μια περιοχή που στην ουσία λειτουργεί ενιαία, γιατί αυτό συμβαίνει με την Ναυπακτία. Είναι μια μεγάλη περιοχή, αλλά στην ουσία λειτουργεί ενιαία. Υπάρχει ένα κεντρικό σημείο που είναι ναύπακτος και όλα τα υπόλοιπα περιφέρονται γύρω από αυτήν. Οι περισσότεροι καταγόμαστε από τα ορεινά, ζούμε στα παιδινά και το καλοκαίρι το περνάμε απάνω. Οπότε υπάρχει αυτή η συνομιλία. Παλιότερα υπήρχαν 6 κομμάτια, ο κάθε Δήμος φρόντιζε για τα δικά του και αυτό δημιουργούσε ένα σοβαρό πρόβλημα, γιατί φανταστείτε πόσα κονδύλια όχι χάθηκαν στην ουσία, ήταν θέμα προτεραιοτήτων. Ο κάθε Δήμος φρόντιζε, ας πούμε, ο Δήμος Πηλίνης, να αναφερθούμε στο Δήμο που διατέλεσε δήμαρχος και ο νυν δήμαρχος. Όφιλε να φροντίζει την περιοχή του και γι' αυτό σε κάθε χωριό μπορεί να δείτε μια παιδική χαρά.
Την ίδια ώρα όμως, στο μέρος που περνάμε το σύνολο σχεδόν του χρόνου μας, εκτός από ένα μήνα που περνάμε στα ορεινά, λείπουν παιδικές χαρές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι προτεραιότητες, έτσι όπως ήταν δομημένοι οι 6 δήμοι, ήταν διαφορετικές. Τώρα ιεραρχούνται με βάση την κορυφή και τις ανάγκες της μεγαλύτερης και του περισσότερου πληθυσμού. Οπότε ήταν σημαντικό το ότι λειτουργεί πλέον, συνενώθηκαν όλοι οι δήμοι και λειτουργεί ο καλλικρατικός πλέον Δήμος Ναυπακτίας. Οπότε είναι σημαντικό αυτό. Γιατί αλλάξαν οι προτεραιότητες και στην ουσία το όφελος θα το γευτούμε όλοι εμείς. Τώρα, το ότι κάνουμε τις υπηρεσίες να λειτουργούν, αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Αυτή είναι η κουλτούρα πέρασε, θεωρώ, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι ήδη όταν αναλάμβανε ο Δήμαρχος ειδοποιήθηκαν οι υπάλληλοι να προσέρχονται στην ώρα τους. Που μας φαίνεται λίγο οξύμορο να συμβαίνει κάτι τέτοιο, αλλά όντως όλοι το γνωρίζουμε, είχε γίνει και λίγο θόρυβος τότε, γιατί φάνηκε ότι έρχεται ένας αυταρχικός δήμαρχος που θα μας βάλει να δουλεύουμε. Όρισε την επιλογή αυτή και βλέπουμε πλέον τις υπηρεσίες να λειτουργούν με άλλους ρυθμούς. Οπότε αυτό ήταν κάτι σημαντικό, πρέπει να συνεχιστεί, ενδεχομένως να πρέπει να ενισχυθεί οι υπηρεσίες από κάποιους υπαλλήλους, οι οποίοι ξέρω ότι ας πούμε στο Δήμο Ναυπακτίας λείπουν οι μηχανικοί, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν να κάνουμε μελέτες και να εντάξουμε περισσότερα έργα. Έχει προσωπικό ο Δήμος το οποίο προσωπικό σε ορισμένες υπηρεσίες να πλεονάζει? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι ο Δήμος έχει το προσωπικό που του χρειάζεται και κινητοποιήθηκε το σύνολο του προσωπικού. Φανταστείτε ότι το Ξενία που όταν ανέλαβε η νέα Δημοτική Αρχή ήταν ένα χάλι, ήταν, το θυμόμαστε όλοι, όλο χορταριασμένο και... Ο περιβάλλοντος χώρος καθαρίστηκε με τους υπαλλήλους του Δήμου, χωρίς δηλαδή επιπλέον έξοδο, και τουλάχιστον χρησιμοποιείται αυτός. Και δεν είναι σίγουρα αιστεία μόλυνσης. Σίγουρα δεν έχει αξιοποιηθεί το. Πλεονάζουν προσωπικό και όχι, αν εξετάζεται κάπως έτσι. Γιατί έχω τον καθένα απέναντί σας και έχουμε συνομιλήσει λίγο πολύ με όλους κατά καιρούς. Και στις τελευταίες βουλευτικές εκλογές, όταν είσαστε υποψήφιος βουλευτής, είχατε μιλήσει για τις ανάγκες μείωσης των δημοσίων υπαλλήλων τότε ως υποψήφιος βουλευτής. Στην ίδια λογική δηλαδή, ο Δήμος Ναυπακτίας κολλάει ή είναι άλλη κατηγορία κατά εσάς? Κοιτάξτε, η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ένα κομμάτι που το θεωρούμε δημόσιο, που αυτή τη στιγμή πάσχει και πολεμάται, εγώ θεωρώ, από την κεντρική διοίκηση και ίσως έχει στοχοποιηθεί. Δεν έχουμε αποδείξεις, αλλά έχουμε ενδείξεις όταν σου στερεί τη χρηματοδότηση. Όταν στην ουσία προσπαθεί συνέχεια να βάζει εμπόδια, φαίνεται ότι σαν να θέλει να στρέψει τη μήνυ του κόσμου εναντίον της τοπικής αυτοδιοίκησης, που στην ουσία αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται και την κρίση και είναι ο φορέας που είναι πιο κοντά στον πολίτη. Αντί να στραφεί... Άρα στην ουσία η απάντηση που δίνατε τότε δεν σχετιζόταν με το Δήμο, αλλά με μια άλλη μορφή ή άλλες μορφές του δημοσίου τομέα. Κοιτάξτε, αυτό μπορεί να το δει κάποιος και συγκεκριμένα. Μπορεί να κάνει μια μελέτη και να πει ότι μπορεί να μου περισσεύουν από την υπηρεσία πρασίνου 3 άτομα και να ήθελα μηχανολόγους άλλα 3 άτομα. Αυτή η κινητικότητα όφιλε να υπάρχει και να έχει τη δυνατότητα να αλλάξει το προσωπικό. Συγκεκριμένα θεωρώ ότι δεν υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Να μου απαντήσετε όμως και ένα σημείο μονάχα να σχολιάσω τον κύριο Γαλάνη πάλι. Όταν λες ότι... Όχι, θα σας πω κάτι. Θεωρώ ότι πρέπει να μιλάμε συγκεκριμένα. Αυτά που λέμε να μην ονειροβατούμε και να μην καταθέτουμε απλά ιδέες, αλλά να μπορούμε να μπούμε στη διαδικασία να δούμε πώς αυτά εφαρμόζονται. Όταν λέμε να εμπνεύσουμε το προσωπικό ώστε του Δήμου, ώστε να το κάνουμε να δουλεύει περισσότερο, ο κύριος Γούλας διατέλεσε αντιδήμαρχος. Δεν είμαι σίγουρος ότι ενέπνευσε το προσωπικό και δεν είμαι καθόλου σίγουρος κατά πόσο μπόρεσε τελικά να κάνει την υπηρεσία του να δουλέψει όπως έπρεπε. Ο λόγος που αποχώρησε, εγώ έχω την εντύπωση ότι ήταν λόγω της αδυναμίας του να εμπνεύσει και να λειτουργήσει μέσα σε ένα απαιτητικό περιβάλλον. Γιατί τώρα σε μια περίοδο κρίσης και σε μια περίοδο που η κοινωνία απαιτεί από σένα να δουλέψεις και να αποδώσεις, γιατί η πρόοδος της πόλης στην ουσία περνάει μέσα από αυτή την υπηρεσία, από τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου. Πάντως, λοιπόν, δεν διακόπτω τώρα, πιστεύω ότι θα μου δώσετε το χρόνο. Να πω κάτι όμως, επειδή ο κύριος Γούλας είχε δοκιμαστεί σε θέση διοίκησης, μάλλον οφείλεται η επιλογή του κύριου Γούλα από εσάς και σε κακό δικό σας σκάουτινγκ, αφού ξέρετε ποιος είναι ο κύριος Γούλας, που τον πήρατε και τον τοποθετήσατε σε εκείνη την θέση. Προσπαθώ να θέσω εγώ από την αρχή και δεν Εκτός και αν συνέτεχε άλλος λόγος συνεργασίας. Κοιτάξτε, ο καθένας μέχρι να χρησιμοποιηθεί δεν μπορεί να αποδείξει τίποτα.
Μα είχε Ωραία. χρησιμοποιηθεί, δεν ήταν πρώτο Ναι, στη εμφανιζόμενος. συγκεκριμένη θέση. Δεν ήταν μια κακή επιλογή. Και ένα δεύτερο, εκ του αποτελέσματος, μπορεί να ήταν κακή Εγώ επιλογή. αυτό προσπαθώ να ρωτήσω και ζητάω τον αλλά- λόγο, διότι είπατε στην αρχή ότι όσον αφορά Άρα τα κάπου ξενία έχετε και τα αποτύχει σχολεία. και αυτή ο κύριος Γούλας. Ένα Υπάρχει λεπτό. αυτό. Όσον αφορά, είπατε στην αρχή, όταν ξεκινήσατε να μιλάτε, στην πρώτη κιόλας ερώτηση του κ. Καρανικόλα, ότι όσον αφορά το ξενία και τα σχολεία, ας πούμε, φέρει πολύ μεγάλη ευθύνη αυτός ο οποίος ηγείται της πολεοδομίας και των τεχνικών υπηρεσιών τότε, ο κ. Γούλας. Δηλαδή, εσείς θεωρείτε ότι αυτά δεν γίναν από επαιτειότητα του κ. Γουλά? Για το σχολείο, επειδή πάλι είναι μια καραμέλα η οποία αναμασάμε. Δεν είναι καραμέλα, αυτό είναι αποτέλεσμα, κύριε Κοτρώνη. Είναι Και ο κύριος αποτέλεσμα. Γούλας το ξέρει από πρώτο χέρι και εσείς οφείλετε να το ξέρετε και όλοι όσοι εμπλεκόμαστε οφείλουμε να το μελετήσουμε και να το γνωρίζουμε. Για τα σχολεία που λέτε ότι το Μεσολόγγι κατασκευάζει 6 σχολεία, κατασκεύασε ακριβώς, γιατί ο δήμαρχος που ανέλαβε όταν αναλάβαμε κι εμείς βρήκε οικόπεδο και μελέτη. Μάλιστα. Και κατευθείαν είχε τη δυνατότητα να το εντάξει στο ΕΣΠΑ. Εμείς όταν αναλάβαμε δεν υπήρχε οικόπεδο. Και δεν προλάβαμε να βρούμε. Μήπως Ο δεν επόμενος Ένα λεπτό. δήμαρχος δεν θα βρει από Όχι, εδώ πρέπει να ακριβολογούμε. Πόσες μελέτες σχολείων θα βρει ο επόμενος Συγγνώμη, δήμαρχος? πρέπει Κύριε να. Φράγκο, ήταν πρόταση του κυρίου Γούλα. Πρέπει να Ήταν ένας ακριβολογούμε. λόγος για τον οποίο Κύριε ανεξαρτητοποιήθηκε. Καρανικόλα, Επειδή είναι ένας. σωστό, δεν το θέτω εκεί. Ακούστε πρέπει όμως, να τα για να βάζουμε ακριβολογούμε στα όμως παντάκια, εδώ, να κοιτάμε τα το παντάκια. Μεσολόγγι, Ακριβώς. τα ακριβολογούμε. Το Μεσολόγγι κατάφερε και έφτιαξε το 4ο δημοτικό εξαθέσιο, 4ο νηπιαγωγείο, 2ο γυμνάσιο, 1ο λύκειο και το γυμνάσιο τη Ζουγουριάς. Γιατί είχε οικόπεδο και μελέτη. Το ζήτημα είναι το εξή. Γιατί είχε οικόπεδο και μελέτη. Στα τόσα χρόνια εμείς δεν είχαμε από την προηγούμενη δημοτική αρχή οικόπεδο και μελέτη. Εσείς τώρα. Για να το εντάξουμε στο ΕΣΠΑ. Εγώ σας ερωτώ, αυτή τη στιγμή έχετε οικόπεδο και μελέτη? Ή δεν καταφέρετε να, κάνετε ούτε να βρείτε ούτε το Εγώ οικόπεδο σας ούτε λέω τη ότι μελέτη? σε σχέση με τη σχολική της στέγη, αν θέλετε να πάμε σε αυτό το κομμάτι. Είναι μείζον ζήτημα αυτό. Είναι της μείζον σχολικής. ζήτημα, Είναι μείζον βεβαίως. ζήτημα. Βασικά εντάσσεται περισσότερο Απλά στην εμένα- της νεολαίας που θα μιλήσουμε Με μετά. κνίζει λίγο το γεγονός ότι όλα αυτά γίνανε από επαιτειότητα του Όχι, αλλά κ. η Γούλα. ίδια διάσταση. Και έτσι. Αναφέρεστε σε κάτι. Ότι Ένας λες βασικός λόγος που ανεξαρτητοποιήθηκε ο κ. Γούλας ήταν αυτός. ότι δεν φτιάξαμε σχολεία. Όχι βέβαια. Γιατί θα μπορούσαν να χρηματοδοτηθούν τα σχολεία μέσω του ΕΣΠΑ. Για την αγορά του γνωρίζετε, οικοπαίδου δεν έχει έχουμε ζητήσει πιάσει. να ψηφιστεί στο Δημοτικό Συμβούλιο αγορά οικοπαίδου. Για το τρίτο δημοτικό. Ναι. Και είχε προτείνει και συγκεκριμένους κωδικούς για μεταφορά χρημάτων Ακριβώς. στους δύο τελευταίους Συγκεκριμένους κωδικούς με προϋπολογισμούς. χρήματα. Δεν ψηφίστηκε, δεν εισακούστηκε, οπότε από ένα σημείο. Είναι και βάση μετά- προτεραιοτήτων. Και θα σα πω ναι. και δεν θα το ανέφερα, αλλά επειδή συνεχίζεται η συζήτηση για τον κύριο Γούλα, πιστεύω ότι έχει αρχίσει και προσχολεί αρκετά τώρα τελευταία. Δεν είναι Ωραία. και το θέμα. Ποια Απλώς ήταν με η πρόταση ενοχλεί, θα του σας κύριου πω κάτι. Γούλα για Το την να ανάπλαση και για τις θέσεις πάρκινγκ που χαθήκαν ή δεν χαθήκαν. Ωραία. Κύριε Κοτρώνη, να υποθέσω ότι η απάντηση στο τι λάθος έκανε η Δημοτική Αρχή ή κάποια λάθη που έκανε η Δημοτική Αρχή ήταν η επιλογή του κυρίου Γούλα, αυτό που είπε ο κύριος Τσερπέλης πριν από λίγο. Εκ του αποτελέσματος μπορεί να ήταν. Άλλα λάθη, δηλαδή, να μου πείτε ενδεικτικά, αυτή η Δημοτική Αρχή πήρε αυτή τη λάθος απόφαση, έκανε και δύο λάθη, το αναγνωρίζουμε, τα διορθώνουμε. Μήπως δεν Δεν είναι κάνανε κακό. μήνυση για παράβαση καθήκοντος στον κύριο Εγώ Γούλα? θα πήγαινα μια χαρά από τον κύριο Δηλαδή, Γούλα να φτιάξει την ο άθρα. κόσμος να έχετε κατά νου ότι αυτού του είδους την προσέγγιση σε τέτοιου είδους ζητήματα ή στα ερωτήματα που σας κάνω, καλώς θα τα δεχθεί. Δηλαδή, γιατί με αυτή τη λογική. Δεν πάει κάτι στο μυαλό μου τώρα. Δεν μπορώ να το Δεκτών. Ναι, μπορείτε να. Ωραία. Λοιπόν, πάμε διαφημιστικό διάλειμμα. Έχουμε περάσει την 1,5 ώρα. Σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι εδώ με δύο ενότητες. Περάσαμε. Τουρισμός και νεολαία. Μισό λεπτό, μη σηκωνόσαστε.